Αξιότιμη κυρία Βουλευτά, κυρία Αναμάνη, κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Οργανισμού Παιδείας, Άθλησης και Πρόνοιας του Δήμου Κατερίνης, κύριε Πρώην Πρόεδρε της Σχολής Γονέων, κύριε Δημινά, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, μαθητές του Εσπερινού Γυμνασίου Ηλικίου, σας καλωσορίζουμε στην τελευταία εκδήλωση της Σχολής Γονέων για την περίοδο 2012-2013. Και έχουμε την εξαιρετική χαρά και τιμή να έχουμε μία πεπειραμένη ξεναγώ στο Μουσείο της Ακρόπολης και όχι μόνο, σε όλο τον ελληνικό χώρο, την οποία τη συναντήσαμε πριν 1,5 χρόνο στο καινούργιο μας μουσείο, στην Ακρόπολη. Την παρακαλέσαμε να αποδεχτεί την πρόσκλησή μας, να είναι κοντά μας και να μας φέρει την Ακρόπολη στην Κατερίνη, αντί να πάμε όλοι μας εκεί. Βέβαια, είναι ένα από τα κοσμήματα της χώρας μας, το καινούργιο Μουσείο της Ακρόπολης. Οι παλαιότεροι φίλοι της Σχολής Γονέων θα θυμούνται ότι είχαμε φέρει τον κύριο Παντερμαλή, ο οποίος μας παρουσίασε πώς στήσανε το καινούργιο μουσείο, πώς ξεπεράσανε τα προβλήματα και τις δυσκολίες, και πραγματικά ήταν μια συλλεκτική και σημαντική ομιλία και παρουσίαση. Η ομιλήτρια λοιπόν είναι η ξεναγός Μαρία Αργυράκη. Η σημερινή εκδήλωση είναι στην διοργάνωση με τις τράπεζες Συνεταιριστική της Πιερίας, την Τράπεζα Κύπρου και το Μουσικό Σχολείο. Και όπως καθιερώσαμε στις τελευταίες ομιλίες, έχουμε και μουσικά σχήματα, είτε χοροδίες, είτε μουσικά σύνολα. Στην τελευταία λοιπόν αυτή εκδήλωση έχουμε δασκάλους και μαθητές από το Μουσικό Σχολείο της Κατερίνης, οι οποίοι θα μας παίξουν δύο κομμάτια, τα οποία αναφέρονται στο πρόγραμμα, και θα παρακαλέσω τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου, τον κύριο Κυριακού, να μας πει δύο λόγια, τι θα μας παίξουν και ποιοι θα μας παρουσιάσουν. Κύριε Κυριακού, ελάτε. Ναι. Καλησπέρα σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε που μας δίδετε για μια ακόμη φορά η δυνατότητα συνεργασίας με τη Σχολή Γονέων σε ένα τόσο σημαντικό θέμα όπως η ξενάγηση στο νέο Μουσείο της Ακρόπολης, ένα σημείο αναφοράς για τον ελληνικό πολιτισμό. Το Μουσικό Σχολείο Κατερίνης υπηρετεί τόσο την παιδεία όσο και τον πολιτισμό. Στο σχολείο μας οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα να διδάσκονται όλα τα μαθήματα γενικής παιδείας, όπως όλα τα γυμνάσια και γενικά λύκεια. Επιπλέον, οι μαθητές του Μουσικού Σχολείου έχουν τη δυνατότητα να δεχθούν δωρεάν μια πλήρη και ολοκληρωμένη μουσική παιδεία. Διδάσκονται ως υποχρεωτικά μαθήματα το πιάνο και τον ταμπουρά, ενώ μπορούν να επιλέξουν ένα ακόμη μουσικό όργανο της αρεσκίας τους. Επίσης, διδάσκονται ιστορία της μουσικής, θεωρία ευρωπαϊκής μουσικής, βυζαντινή και παραδοσιακή μουσική και συμμετέχουν σε φωνητικά και οργανικά σύνολα ευρωπαϊκής και παραδοσιακής μουσικής. Στο πλαίσιο αυτών των συνόλων, εντάσσεται και η ορχήστρα εγχόρδων του Μουσικού Σχολείου Κατερίνης, που θα δώσει μια ευχάριστη, πιστεύουμε, μουσική νότα στη σημερινή εκδήλωση. Υπεύθυνος της ορχήστρας είναι ο καθηγητής μουσικής στο κλασικό βιολί κ. Νικόλαος Κουνατίδης και συμμετέχουν οι μαθητές του σχολείου μας. Γκρούτας Χρήστος, Καρασαρίδος Σοφία, Βίλα Γεωργία, Γκρούτα Καλιάνθη, Μπούζρα Ερβίν, Φραγκογιάννη Λιδία και Παπαγεωργίου Βασίλης. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ και θερμά τον κύριο Κουνατίδη και τα παιδιά τα οποία μας μεταφέρανε νοερά σε μια αίθουσα μουσικής δωματίου στη Βιέννη και έτσι με αυτή τη μουσική καλωσορίζουμε την Άνοιξη. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Και τώρα θα ακούσουμε από την κυρία Κουλίδου το βιογραφικό της ομιλήτριάς μας για να προχωρήσουμε στο κυρίο μας θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Η κυρία Μαρία Αργυράκη είναι διπλωματούχος ξεναγός από το 1979 έως σήμερα. Κατέχει μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης σε ανώτερες ιαπωνικές σπουδές, γλώσσα και κοινωνικές επιστήμες. Στο Πανεπιστήμιο του Σέλφιλντ στην Αγγλία το 2010. Πτυχίο Αγγλικής Γλώσσας και Λογοτεχνίας Πανεπιστήμιο Αθηνών 2002. Δίπλωμα Σχολής Ξεναγών Αθηνών του ΕΟΤ 1979. Δίπλωμα Ιαπωνικής Γλώσσας και Πολιτισμού, Πολιτιστικό Κέντρο Ασάχη, Τόκιο, Ιαπωνία 1978. Προκαταρκτικές εγκύκλιες σπουδές στο Πανεπιστήμιο Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών το 1973. Ξένες γλώσσες. Κατέχει Αγγλικά, Ιαπωνικά, Γαλλικά και στοιχεία Ιταλικής και τουρκικής γλώσσας. Ξεναγική εμπειρία.
33 χρόνια ξεναγήσεων σε όλη την Ελλάδα, σε συνεργασία με τουριστικά γραφεία, δημόσιους και ιδιωτικούς οργανισμούς και ιδιώτες. 2 χρόνια διδασκαλία στη Σχολή Ξεναγών Αθηνών, το 2003-2004, τεχνική ξενάγησης. Ειδίκευση, αρχαιολογική χώρη και μουσεία των Αθηνών. Παράλληλες επαγγελματικές δραστηριότητες, λογοτεχνικές μεταφράσεις και διερμηνίες. Κυρία Αργυράκη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε να μιλήσω εδώ στο Σύλλογο, στη Σχολή Γονέων. Έχω δει τις εξαιρετικές προσωπικότητες που έχουν ανεβεί σε αυτό το βήμα και δεν ξέρω πώς θα ανταποκριθώ σήμερα. Για την αποτυχία θα φταίω εγώ, για την επιτυχία θα φταίω και ο Κορομπίλης που με διάλεξε. Όσον αφορά δε την εικόνα μας, θα πρέπει να ψέξουμε τον δαίμονα της τεχνολογίας, γιατί είναι ο μόνος που δεν συνεργάστηκε. Έχουμε μία εικόνα η οποία είναι σαν σε ευρεία οθόνη, ξέρετε, και επειδή μιλάμε για τέχνη, δυστυχώς θα πρέπει να υποστούμε μία παραμόρφωση της εικόνας και να πιστέψουμε ότι αυτά που βλέπουμε είναι αριστουργήματα. Οπότε σε αυτό θέλω τη βοήθειά σας. Πρέπει να έχουμε έτσι πλούσια φαντασία για να τα δούμε έτσι όπως ακριβώς είναι. Ξεκινάμε λοιπόν με μία μικρή παρουσίαση του Μουσείου Ακρόπολης. Ξέρετε, δεν λέγεται πια το νέο Μουσείο Ακρόπολης. Θα δείτε και στο site ότι λένε το Μουσείο Ακρόπολης. Πλέον ήταν νέο τα πρώτα χρόνια. Τώρα πλέον είναι γνωστό ως το Μουσείο Ακρόπολης, δεν υπάρχει πια το παλιό. Εφόσον ο κύριος Παντερμαλής βέβαια σας έχει κάνει μια εξαιρετική εισήγηση για το θέμα του μουσείου, εγώ θα αρκεστώ μόνο σε αυτά που βλέπουμε όταν κάνουμε μια επίσκεψη. Και αυτό που βλέπουμε είναι ένας πολύ εντυπωσιακός όγκος μπροστά μας, ο οποίος δίχασε τους Αθηναίους φοβερά, ήμασταν μισή-μισή εναντίον ή υπέρ. Τώρα έχει γίνει βεβαίως ένα κομμάτι του Αττικού τοπίου. Έχει τρεις ορόφους, έχει δηλαδή ισόγειο πρώτο, δεύτερο και τρίτο, και είναι όλο εωρείται πάνω σε πυλώνες. Γιατί στο οικόπεδο που κτίστηκε και πήρε περίπου 9 χρόνια στους αρχιτέκτονες, Μπερνάρ Τσουμί και Μιχάλης Φωτιάδης ήταν οι αρχιτέκτονες που συνεργάστηκαν από το 2001 μέχρι το 2009 για να το ολοκληρώσουν. Δυστυχώς ήταν γνωστό ήδη ότι από κάτω, σε εκείνο το σημείο που επιλέχθηκε, υπήρχαν στρώματα επιστρωμάτων αρχαίων οικισμών, δηλαδή από την προϊστορική εποχή μέχρι τις αρχές του Βυζαντίου, 7ο αιώνα. Οπότε, και γι' αυτό το λόγο μάλιστα, ο προηγούμενος αρχιτεκτονικός διαγωνισμός, όπως θα ξέρετε, είχε ακυρωθεί. Έτσι ο Μπερνάρ Τσουμί και ο Φωτιάδης, πλέον ξέροντας το πρόβλημα που υπήρχε εκεί, έπρεπε να σκεφτούν κάποιες καινούργιες ιδέες που μην ακυρώσουν το διαγωνισμό. Η ιδέα λοιπόν που σκέφτηκε ήταν να το σηκώσουν όλο σε πυλώνες. Έτσι όλο αυτό το τεράστιο κτίριο σχεδόν υπερίπταται πάνω από τους πυλώνες, αφήνοντας από κάτω, όπως βλέπετε, εκείνη τη φωτισμένη περιοχή με διάφορες ανασκαφές που όσον αφορά το σημείο που καλύπτει το μουσείο, ξεκινάνε από το 5ο π.Χ. αιώνα και φτάνουν στον 7ο μετά Χριστόν αιώνα, παρόλο που βέβαια είναι μια περιοχή που έχει συνεχή κατοίκηση επί 5.500 χρόνια. Καταλαβαίνετε, είναι μοναδικό κομμάτι αυτή η περιοχή γύρω από την Ακρόπολη σε όλη την Ευρώπη. Δεν υπάρχει άλλο σημείο στην Ευρώπη που να έχει συνεχή κατοίκηση επί 5.500 χρόνια. Αυτή λοιπόν η εκπληκτική ανασκαφή από κάτω κάποια στιγμή θα γίνει προσβάσιμη, ακόμα δεν είναι. Έχουν χρησιμοποιήσει τα στοιχεία, μάλλον τα οικοδομικά υλικά τα οποία
υπάρχουν στην Αθήνα, έτσι ώστε κατά κάποιο τρόπο να δέσει με το τοπίο και το αστικό τοπίο περισσότερο. Όπως βλέπετε, χρησιμοποιείται το πλυσμένο σκυρόδεμα, ο χάλιβας, το γυαλί και το μάρμαρο. Αυτά είναι τα τέσσερα υλικά που χρησιμοποιούνται για το μουσείο και μέσα και έξω. Όπως σας είπα, έχει τέσσερις ορόφους, δηλαδή ισόγειο, πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Και θα ήθελα εδώ να σας δείξω κάτι άλλο. Ναι, κοιτάξτε πώς αλλιώς, αυτό δεν μου φαίνεται πεπλατισμένο, αυτό μου φαίνεται μάλλον ορθογώνιο, τέλος πάντων. Βλέπετε ότι στην είσοδο υπάρχει ένα άνοιγμα και από εκεί ο επισκέπτης πριν μπει μέσα μπορεί να ρίξει μια ματιά σε ένα συγκρότημα του 7ου αιώνα μετά Χριστόν, δηλαδή βυζαντινή περίοδο μιλάμε. Είναι ένα συγκρότημα μιας μεγάλης κατοικίας όπου βλέπουμε και έναν στρογγυλό πύργο, ένα παρατηρητήριο. Υπάρχει αυτός ο τρόπος για να έρθουμε σε επαφή με τον οικισμό από κάτω, υπάρχει η πρόσβαση που θα γίνει αργότερα στο υπόγειο και ένας τρίτος τρόπος είναι μέσα από το γυαλί του δαπέδου. Περπατάτε στο μουσείο, μπαίνετε στο ισόγειο και ορισμένα κομμάτια του δαπέδου είναι από γυαλί και σας επιτρέπουν να δείτε από κάτω τι υπάρχει. Είναι μια παλιά ιδέα βέβαια στην Αθήνα, την οποία την έχουν εγκαινιάσει Έλληνες αρχιτέκτονες. Θα το δείτε στην πλατεία Κοντζιά αυτό, στο κτίριο της Εθνικής Τράπεζας να υπάρχει. Μια ιδέα όμως που την έφτασε στο αποκορύφωμα στο Μουσείο της Ακρόπολης. Στον δεύτερο όροφο, στον πρώτο όροφο υπάρχει μία μεγάλη αίθουσα με αρχαϊκά εφιερώματα, κόρες, έναν κούρο και πολλά ανδρικά αγάλματα, υπείς και τα λοιπά. Όλα αυτά έχουν εκτεθεί με έναν τέτοιο τρόπο που να σας δίνουν αυτή την αίσθηση του πώς ήταν ελεύθερα στο χώρο πάνω στην Ακρόπολη την αρχαϊκή εποχή. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι αυτές οι κολόνες που υπάρχουν στα ενδιάμεσα σας υπενθυμίζουν τα κτίρια ανάμεσα στα οποία στέκονταν τα αγάλματα. Στον ίδιο όροφο, στον πρώτο όροφο, υπάρχει η αίθουσα με τις καριάτιδες. Θα αναφερθούμε σε όλα αυτά αργότερα, στο καθένα ξεχωριστά. Τώρα θέλω απλώς να σας δώσω μία αίσθηση όλου του μουσείου, επειδή είχα ένα βιντεάκι για να σας το δείξω, αλλά προτιμώ να το κάνω έτσι λίγο πιο αναλυτικά να δείτε. Βλέπουμε όπου έχουμε πρόσβαση στις καριάτιδες από πίσω. Δύο πράγματα θέλω να σας πω εδώ, ότι αυτό. Τι δύο τείχοι που βλέπετε δεξιά και αριστερά είναι στον πυρήνα του μουσείου και έχουν ακριβώς το μέγεθος ή το φάρδος του σικού του Παρθενώνα, του κλασικού Παρθενώνα. Και άλλο ένα είναι ότι βλέπετε ακόμα και το δάπεδο του τρίτου ορόφου, ο τρίτος όροφος είναι όλος αφιερωμένος στον κλασικό Παρθενώνα, είναι σε αυτό το σημείο από γυαλί, δηλαδή περπατάτε από πάνω και από κάτω σας βλέπουνε. Και εκτός αυτού, πάνω η οροφή, σε εκείνο το σημείο, έχει πρόσβαση από το, φωτίζεται επίσης και από το φως του ηλίου. Δηλαδή, χρησιμοποιεί κατά κόρον το ηλιακό φως αυτό το μουσείο. Στο δεύτερο όροφο, όταν ανεβείτε, δεν έχει τίποτα να δείτε εκτός από ένα καταπληκτικό εστιατόριο, καφετέρια. Βγείτε έξω, αν βγείτε έξω μπορείτε και να καπνίσετε βέβαια, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα στους περισσότερους Έλληνες επισκέπτες, που να πάω να καπνίσω. Και με πολύ φτηνές τιμές μπορείτε να έχετε έναν υπέροχο ελληνικό καφέ και διάφορα άλλα έτσι ελληνικά εδέσματα με θέα την Ακρόπολη, όπως βλέπετε. Ανεβαίνοντας στον τρίτο όροφο, που όλος ο όροφος είναι αφιερωμένος στον Παρθενώνα, βλέπετε ότι γύρω-γύρω έχει τζάμι και έχετε άμεση επαφή με τον Παρθενώνα. Δηλαδή αυτή η βόρεια πλευρά του τρίτου ορόφου του μουσείου βλέπει τη νότια πλευρά του Παρθενώνα και της Ακρόπολης. Έχει δηλαδή άμεση επαφή με το περιβάλλον.
Και νομίζω ότι αυτό είναι το τελευταίο που θέλω να σας πω γενικότερα για το μουσείο. Ότι εάν παρατηρήσετε, νομίζω ότι ξέρετε ποιο είναι το μουσείο, προς για τα νέα μας παιδιά να το δείξω λιγάκι. Πώς είναι από την άλλη μεριά μάλλον. Ναι. Λοιπόν, το νέο μουσείο είναι αυτό το κτίριο, έτσι. Το δείχνω για τα παιδιά και αυτός είναι ο Παρθενώνας. Κοιτάξτε πώς έχει οι τρεις κάτω όροφοι, ισόγειο πρώτος, δεύτερος, είναι παράλληλοι με την οδό Διονυσίου Αρεοπαγίτου, που είναι μια αρχαία αρτηρία, βλέπετε, αυτός ο δρόμος εδώ. Είναι μια αρχαία αρτηρία. Λοιπόν, το μουσείο, το κάτω μέρος, είναι παράλληλο με τον αρχαίο δρόμο. Ο πάνω όροφος όμως, ο τρίτος όροφος, όπως βλέπετε, είναι παράλληλος με τον Παρθενώνα. Και αυτό γίνεται ακριβώς για, όταν ανεβείτε στον τρίτο όροφο, να μπορείτε να βλέπετε από κάθε πλευρά, να έχετε σχεδόν την ίδια επαφή στο λεκανοπέδιο, οπτική, με το αν ήσασταν πάνω στην Ακρόπολη. Και περισσότερο από αυτό, εκεί που στέκεστε, να ξέρετε, βλέποντας τον Παρθενώνα, η μετόπη, η ζωφόρος, ο συγκεκριμένος λίθος της ζωφόρου, σε ποιο σημείο ακριβώς του Παρθενώνα βρισκότανε. Νομίζω ότι με αυτό ολοκληρώνεται. Ω, ναι, αυτό είναι το βιντεάκι που το πηδάμε. Και μπαίνουμε στο μουσείο, στην είσοδο κοντά. Μας υποδέχεται η Κουκουβάγια, η οποία μας υποδεχόταν και στο παλιό μουσείο. Και μάλιστα εκεί οι αρχαιολόγοι είχαν γράψει ένα κομμάτι από τον επιτάφιο του Περικλή, «Φιλοκαλούμεν με τευτελίας». Δεν λέω τη συνέχεια, τη γνωρίζετε, και ήταν μια πολύ ωραία υπενθύμηση για τον επισκέπτη. Έχει φύγει αυτή η επιγραφή, τώρα έχει μείνει μόνο η Κουκουβάγια. Να σας πω κάτι πολύ ωραία οικολογικά νέα, ότι με την πεζοδρόμηση της Διονυσίου Αρεοπαγίτου για το 2004 για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έχουνε... Τι είναι αυτό? Πατάμε OK, συνδέστε την πρίζα. Συνδέστε την πρίζα. Οκ. Ότι έχουν επιστρέψει οι Κουκουβάγιες στην Αθήνα, στην Ακρόπολη. Οι Κουκουβάγιες είχαν φωλιές γύρω-γύρω στο βράχο της Ακρόπολης. Κάποια στιγμή είχαν φύγει. Το 2004 και μετά έχουν επιστρέψει. Όπως έχουν επιστρέψει οι Κίσες, οι Καρακάξες και οι Τσαλαπετινοί. Μπορείτε να δείτε τσαλαπετινούς στον χώρο τον αρχαιολογικό γύρω-γύρω από την Ακρόπολη. Εκπληκτικά πράγματα για την Αθήνα. Πόρτες της μπαταρίας. Ήταν αυτό, εντάξει. Εντάξει. Okay. Θα ακολουθήσουμε λοιπόν το σχέδιο ροής της επίσκεψης, έτσι όπως το φαντάστηκε ο Ελβετός αρχιτέκτονας ο Μπερνάρ Τσουμί, και μας έδωσε την άδεια να χρησιμοποιήσουμε δικό του slide, ειδικά για την περίπτωση, γράφουμε και το copyright εκεί, που μας δίνει αυτή την αίσθηση του πώς μπορούμε να μπούμε και να προχωρήσουμε μέσα στο μουσείο. Μπαίνουμε όπως βλέπετε από το ισόγειο, έτσι, το οποίο θα το δούμε στη συνέχεια. Έχει αυτό που λέει στα αγγλικά slope findings στο ισόγειο. Είναι μία ράμπα στο ισόγειο που εκτίθονται όλα τα ευρήματα από τις κλητείς της Ακρόπολης, δηλαδή από τις πλαγιές της Ακρόπολης. Από εκεί και έπειτα ανεβαίνουμε στον πρώτο όροφο και πάμε γύρω-γύρω στα αρχαϊκά αφιερώματα. Κατόπιν ανεβαίνουμε κάποιες σκάλες, πώς λέγονται, κυλιόμενες σκάλες. Πηδάμε τον δεύτερο όροφο που έχει την καφετέρια και ανεβαίνουμε κατευθείαν στην αίθουσα του Παρθενώνα, στον τρίτο όροφο. Και αφού ολοκληρώσουμε τον Παρθενώνα, δηλαδή χρονολογικά αφού προχωρήσουμε στο μουσείο και φτάσουμε στο κορύφωμα, στον Παρθενώνα, μετά κατεβαίνουμε πάλι από την άλλη σκάλα στον πρώτο όροφο και βλέπουμε οτιδήποτε έχει γίνει μετά τον Παρθενώνα. Εννοούμε δηλαδή τα προπήλαια, το ναό της Αθηνάς Νίκης, το Ερέχθειο κτλ. Μέχρι την Ρωμαϊκή εποχή. Αυτό λοιπόν θα είναι, αυτή θα είναι η περιήγησή μας λοιπόν στο μουσείο. Και ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από το ισόγειο.
Πιο πάνω. Αυτό εδώ. Στο ισόγειο πριν μπούμε μέσα υπάρχει μια σειρά από μακέτες που μας δίνουν μια πολύ ωραία εικόνα του πώς εξελίχθηκε η Ακρόπολη από ένα από κατοικία του τοπικού ηγεμόνα την προϊστορική εποχή, δηλαδή την Μυκηναϊκή εποχή, και από Φρούριο ή Ακρόπολη. Να σας θυμίσω ότι η πρώτη φορά που έχουμε Ακροπόλη στον ελληνικό κόσμο είναι η ύστερη εποχή Χαλκού, δηλαδή μετά το 1600 π.Χ. με άλλα λόγια. Βλέπουμε ένα πλάτωμα, εκεί αντιστοιχεί το ανάκτορο που υπήρχε, το μέγαρο του τοπικού ηγεμόνα, και εκεί υπήρχε μια αίθουσα, μάλλον, πιστεύουν οι αρχαιολόγοι, αφιερωμένοι στη λατρεία της Αθηνάς. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι η Αθηνά φτάνει, δηλαδή υπάρχει σαν λατρεία ήδη από την προϊστορική εποχή. Δηλαδή πριν να έχουμε τον 10ο αιώνα, τους γεωμετρικούς χρόνους, το Δωδεκάθεο, δηλαδή την εγκαθίδρυση του Δωδεκαθέου. Κάνουμε ένα μικρό άλμα, δεν βλέπουμε τίποτα από τους γεωμετρικούς χρόνους, βλέπουμε τη δεύτερη μακέτα, όπου βλέπουμε την Ακρόπολη πώς ήταν πριν από την Περσική εισβολή. Δηλαδή μετά τις Θερμοπύλες κατέβηκαν στην Αθήνα οι Πέρσες, όπως θυμόσαστε, και βέβαια δεν βρήκανε τίποτα στην πόλη, είχαν φύγει όλοι στην Τριζίνα, στην Αίγινα κτλ. Αλλά κάψανε την πόλη και κάψανε και τα ιερά. Αυτή η μακέτα μας δείχνει πώς ήταν η Ακρόπολη πριν την Περσική κατασκευή, δηλαδή πριν το 480. Όπου, τι έχουμε. Έχουμε στο κομμάτι που ήταν το μέγαρο του ηγεμόνα, έτσι, του τοπικού ηγεμόνα, έχουμε ένα ναό, ο οποίος είναι γνωστός ως αρχαίος ναός. Και εδώ, σε αυτό το κομμάτι που βλέπετε, έναν ημιτελή Παρθενώνα, όπου τώρα υπάρχει ο κλασικός Παρθενώνας, παλιότερα υπήρχε ένας ναός, το 570 περίπου, ο οποίος λεγόταν Εκατόμπεδος. Και αυτός ήταν αφιερωμένος στην Αθηνά, την Παρθένο, ενώ ο αρχαίος ναός στην Αθηνά, την Πολιάδα. Στο επόμενο slide βλέπουμε πώς διαμορφώνεται η Ακρόπολη, ο ιερός χώρος της Ακρόπολης, τον 5ο αιώνα, μετά από την ολοκλήρωση του οικοδομικού προγράμματος του Περικλή. Βλέπετε τον Παρθενώνα τον κλασικό. Βλέπετε στο σημείο το βόρειο της Ακρόπολης, όπου υπήρχε το παλάτι του ηγεμόνα και αργότερα έγινε ο αρχαίος ναός της Πολιάδος, βλέπετε ότι υπάρχει το Ερέχθειο ή Ερεχθείο. Βλέπετε στην είσοδο εδώ, είναι τα προπύλαια. Δεξιά από τα προπύλαια, σε αυτό το σημείο, είναι ο ναός της Αθηνάς Νίκης. Είναι 4 τα σημαντικά μνημεία που κτίζονται. Αυτό που βλέπετε εδώ σε σχήμα π είναι ο ναός της Βραβρονίας Αρτέμιδος. Εδώ θέλω να προσέξετε ότι δεν υπάρχει σκάλα που οδηγεί στην Ακρόπολη, στον Ιερό Χώρο. Υπάρχει μία ράμπα. Και από εκεί περνούσε η πομπή των Παναθηναίων. Μέσα από τα προπύλαια πήγαινε στην ανατολική πλευρά του Παρθενώνα, αυτή είναι η ανατολική πλευρά, και εδώ που σας δείχνω σε αυτόν τον βωμό γινόταν οι θυσίες. Οι εκατόμβοι, τα 100 βόδια που σφάζονταν. Εδώ βλέπουμε πώς διαμορφώνεται η Ακρόπολη τη Ρωμαϊκή εποχή, 2ος-3ος αιώνας μετά Χριστόν. Βλέπουμε ότι οι Ρωμαίοι σέβονται τον Παρθενώνα και όλο τον Ιερό Χώρο. Τα προπύλαια παραμένουν, ο ναός της Αθηνάς Νίκης, το Ερέχθειο. Μόνο εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μια χαλκοθήκη. Δεν ήταν κανένα σημαντικό κτίριο, ήταν σαν να κρατούσαν τα αφιερώματα, τα οποία ήταν από χαλκό. Κάτι που προσθέσανε από πίσω τον Παρθενών είναι πολύ μικρό, ένας ναός της Ρώμης δεν φαίνεται. Τι άλλο βλέπουμε, υπάρχει εδώ ακόμα η ράμπα, αλλά προστίθονται και κάποια σκαλοπάτια. Βλέπουμε κάτω το θέατρο του Διονύσου, το οποίο ξέχασα να σας το δείξω, και στον 5ο αιώνα υπάρχει, το
παλαιότερο θέατρο στον ελληνικό κόσμο, και το οποίο μεγαλώνει τη ρωμαϊκή εποχή, και βλέπετε εδώ το Ηρώδιο, το οποίο κτίζεται το 160-170, το οποίο είναι σκεπασμένο οδείο για μουσικές παραστάσεις, και το οποίο ήταν κάτι εξαιρετικό, γιατί είχε μία οροφή 52 μέτρων, η οποία ήταν και αυτή στον αέρα σχεδόν, μόνο γύρω-γύρω υποστηριζόταν, και αυτό ήταν ένα ρεκόρ, έτσι, παγκόσμιο, γιατί 57 μέτρα στέγη χωρίς ένα υποστήλωμα στο ενδιάμεσο έγινε μόνο το 1810 και κράτησε μόνο για 10 χρόνια. Καταλαβαίνετε ότι ήταν το Ηρώδιο, δηλαδή η στέγαση του Ηρωδίου ήταν ένα από τα θαύματα της αρχιτεκτονικής της ρωμαϊκής. Εδώ έχουμε μια ιδέα του πώς είναι όλη η Αθήνα τη ρωμαϊκή εποχή. Είναι το κλεινό νάστι, βλέπετε γύρω-γύρω από την Ακρόπολη, με τα κτίρια που είπαμε προηγουμένως. Βλέπετε εδώ υπάρχει η ρωμαϊκή αγορά, εδώ είναι η ελληνική αγορά. Από εδώ, δηλαδή αυτή είναι η καρδιά της πόλης, από τον 8ο αιώνα και έπειτα που αναπτύσσεται. Βλέπετε εδώ, από αυτή την οδό βγαίνει κανείς από το δίπυλο, και ο κεραμικός που ήταν το νεκροταφείο ήταν έξω από την πόλη, έτσι ώστε εκτός από το γεγονός βέβαια ότι έπρεπε να μην έχουν το μίασμα του θανάτου μέσα στην πόλη, ταυτόχρονα όμως επειδή λατρεύανε τους προγόνους τους, πιστεύανε οι Αθηναίοι ότι αν ποτέ έρθουν οι εχθροί και κυριεύσουν την πόλη, θα σηκωθούν τα πνεύματα των προγόνων και θα υπερασπίσουν την πόλη και τους γιους και τις κόρες τους. Πάντοτε υπήρχε εκτός των τυχών και κοντά στην πόλη, κοντά σε μια κεντρική πύλη της πόλης, το νεκροταφείο. Βλέπουμε εδώ που σας δείχνω, το ναό του Ολυμπίου Διός, που είναι προσθήκη ρωμαϊκή. Βλέπετε ότι γύρω-γύρω υπάρχει το τείχος. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι το οποίο πρέπει να περάσει ο εχθρός όταν κυριεύει την πόλη. Η πόλη είχε 100.000 κατοίκους εκείνη την περίοδο τον 5ο αιώνα π.Χ., αλλά στη ρωμαϊκή εποχή φτάνει τις 300.000, που είναι τεράστιος αριθμός για πόλη εκείνο τον καιρό. Το περισσότερο κομμάτι κτίζεται ανατολικά των στυλών Ολυμπίου Διός. Και την Πνίκα, να μην ξεχάσουμε εδώ, ένας μεγάλος στυλοβάτης του δημοκρατικού πολιτεύματος, το οποίο γεννήθηκε στην αγορά. Και η τελευταία μακέτα που μας δίνει έτσι συνολικά την ιστορία του Ιερού Βράχου της Ακρόπολης είναι πώς ήταν η Ακρόπολη το 1500. Δηλαδή μετά τη Φραγκοκρατία, λίγο πριν έρθουν πριν από την Οθωμανική περίοδο, ο Παρθενώνας, βλέπετε, έχει μετατραπεί σε εκκλησία. Αυτό έχει γίνει ήδη από τον 5ο αιώνα, και τελικά η τελική φάση ήταν τον 6ο αιώνα. Έχει γίνει όμως από τους Φράγκους καθολική εκκλησία, πάντοτε αφιερωμένη στην Παναγία βέβαια. Παρθένος στην αρχή, η Αθηνά, και μετά έχουμε αφιερωμένη την εκκλησία στην Παρθένο. Εδώ τα προπήλαια, βλέπετε, έχουν εκτιστεί και έχει γίνει το παλάτι του τοπικού ηγεμόνα. Το ίδιο ισχύει και για την Οθωμανική περίοδο. Ήταν το παλάτι του Φρούραρχου εδώ. Και μάλιστα στην Οθωμανική περίοδο, να ξέρετε, το Ερέχθειο είχε γίνει χαρέμι. Ξέρετε γιατί? Και τρελαίνονται να το λένε οι Τούρκοι επισκέπτες. Επειδή είχε τα κορίτσια απ' έξω. Τα κορίτσια είναι οι κόρες, ξέρετε, οι καριάτιδες. Και βλέπετε κάτω ότι πλέον έχει καταρρεύσει βέβαια η οροφή του Ηρώδιου και ότι το θέατρο του Διονύσου δεν φαίνεται. Φαίνεται όμως λιγάκι το ιερό του Ασκληπιού, για το οποίο θα μιλήσουμε. Μπαίνουμε λοιπόν, ακυρώνουμε τα εισιτήριά μας επιτέλους και μπαίνουμε στην αρκετά μικρή αίθουσα του Ισογείου. Πάλι έχει ακριβώς το πλάτος του σικού του Παρθενών, όπως σας είπα, ένας πυρήνας εσωτερικός του μουσείου.
Βλέπετε ότι το δάπεδο είναι γυάλινο και έχει μια ελαφρά κλίση προς τα πάνω. Δεν σας ξεγελάνε τα μάτια σας, είναι όντως έτσι. Αυτή η κλίση, αυτή η ράμπα έχει τοποθετηθεί έτσι ειδικά για να μας θυμίζει την ράμπα που υπήρχε στην αρχαιότητα. Δεν υπήρχε δηλαδή, δεν υπήρχαν σκάλες, μόνο οι Ρωμαίοι πρόσθεσαν σκάλες. Και βλέπετε ότι στο τέλος υπάρχει και ένα κομμάτι με σκάλες που μας βγάζει στον πρώτο όροφο με τα αρχαϊκά ευρήματα και αυτό για να μας θυμίσει τη διαφορά της ρωμαϊκής αρχιτεκτονικής. Ξέρετε, οι αρχαίοι δεν μπορούσαν να μπουν κατευθείαν μέσα στον ιερό χώρο. Χρειαζόταν μια προετοιμασία, μια ανάβαση και γι' αυτό χρησιμοποιούσαν την ράμπα και βέβαια επειδή είχαν και τα ιερά σφάγια έπρεπε να ανεβούν μέχρι πάνω χωρίς να έχουν πρόβλημα, οπότε είχε και ένα πρακτικό λόγο. Και σε αυτό το ισόγειο λοιπόν έχουμε πολλά ευρήματα. Να σας δείξω πρώτα απ' όλα στην τελετή των εγγενείων τι τοποθετήθηκε σε αυτό το γυάλινο δάπεδο που βλέπαμε. Από κάτω από το μουσείο, όπως σας είπα, υπάρχει ο οικισμός. Από έναν λοιπόν οικισμό του 5ου αιώνα βρέθηκαν αυτά τα αγγεία που βλέπετε, που μας δήλωναν ότι είχε γίνει μία θυσία και μία τελετή για τη θεμελίωση της συγκεκριμένης κατοικίας. Όπως δηλαδή εμείς παλιά σφάζαμε τον κόκορα για να θεμελιώσουμε το σπίτι, έτσι ακριβώς κάνανε και οι αρχαίοι, πρέπει να φανταστείτε. Ψήνανε τα πουλερικά, τρώγανε, πίνανε και μετά θάβανε τα κόκαλα και οτιδήποτε είχε μείνει από το ψημένο κρέας και τα σκεύη που είχαν χρησιμοποιήσει στο κομμάτι που αντιστοιχούσε με τον κεντρικό διάδρομο της οικίας που κτιζόταν. Αυτό λοιπόν ανασκάφηκε και τοποθετήθηκε την ημέρα των εγγενείων στο ισόγειο. Με το που μπαίνετε βλέπετε αυτό. Μετά σας χαιρετίζουν δύο νίκες της ρωμαϊκής εποχής, ακροτήρια από τον οικισμό που έχουν βρεθεί. Στην αίθουσα δεξιά υπάρχουν προθήκες με χιλιάδες αγγεία. Έχω διαλέξει μερικά για σας. Δείτε πρώτα δεξιά, είναι κάποια αγγεία τα οποία δεν έχουν καμία διακόσμηση, γιατί βέβαια είναι για καθημερινή χρήση. Μετά είναι ο πύραυνος, τον οποίο τον έχω και σε... η φουφού, το μαγκάλι, το οποίο τώρα έχω και σε μεγέθυνση. Και επίσης, στην δεξιά φωτογραφία πάντοτε, εδώ βλέπετε μία χύτρα που μας θυμίζει έτσι μία συσκευή για φοντιού και έχει ακόμα την εθάλη από τότε που χρησιμοποιήθηκε για τελευταία φορά για την μαγειρική. Βλέπετε ότι ο πύραυνος, όπως λέγεται, η φουφού ή το μαγκάλι, είναι πάρα πολύ όμορφα διακοσμένος με γυρλάντες και με το πρόσωπο ενός σιλινού. Είναι λίγα τα αγγεία τα οποία έχουν διακόσμηση, αυτά που έχουν βρεθεί στον οικισμό. Να σας δείξω αυτό το καπάκι μιας λεκανίδας. Να σκεφτείτε, είναι περίπου τόσο το μέγεθος της λεκανίδας, τόσο περίπου, και αυτό είναι το καπάκι της. Έχει λοιπόν μία σκηνή με μενάδες, οι μενάδες γύρω-γύρω, 9 μενάδες, οι οποίες χορεύουν, μεθούνε και παίζουν μουσική γύρω από τον Διόνυσο και έναν σάτυρο πάνω εδώ. Δεν βλέπω πολύ καλά, ελπίζω να αντιστοιχεί στο σάτυρο, γιατί είναι και ανάποδα, όπως βλέπετε. Είναι δηλαδή, υποτίθεται ότι είναι μια τεράστια κοσμηματοθήκη. Δηλαδή, το κάλυμα μιας τεράστιας κοσμηματοθήκης, ερυθρόμορφο αγγείο, που σημαίνει ότι είναι της κλασικής εποχής του 5ου αιώνα π.Χ. Ναι. Βεβαίως, 5ου αιώνα π.Χ. Εδώ πάμε στην άλλη μεριά, όπου θα δούμε ευρήματα από το ιερό της Νύμφης, το οποίο ήταν και το πιο δημοφιλές ιερό στη νότια κλητή της Ακρόπολης, όπου οι νεόνυμφοι πήγαιναν μία μέρα πριν το γάμο για να αφιερώσουν διάφορα αντικείμενα. Συνήθως ήταν λουτροφόροι. Βλέπετε αυτό το αγγείο, το οποίο είναι μελανόμορφο, γιατί είναι του 6ου αιώνα, είναι της αρχαϊκής εποχής, οπότε έχει την αντίστροφη τεχνική από τα ερυθρόμορφα αγγεία. Έχει μία πομπή
εδώ γαμήλια που βλέπετε. Βλέπετε ένα τέθρυπο και συμμετέχει σε αυτή την πομπή ο Απόλλωνας και ο Ερμής. Το βλέπετε τον Ερμή να παίζει εδώ τη λύρα. Απάνω έχουν χαθεί λίγο, αλλά είναι οι αυλητρίδες που συνοδεύουν την νύφη για να κάνει τον νυφικό της μπάνιο, είτε στα δημόσια λουτρά που υπήρχαν, είτε στο σπίτι της, αλλά πάντοτε φέρνοντας νερό σε μία λουτροφόρο από την πηγή της Καλλιρόης που ήταν κοντά στον Ηλισσό. Να σας πω ότι πάντοτε αυτή η μεταφορά της νύφης στο σπίτι του γαμπρού γινόταν την πρώτη μέρα, τρεις μέρες κρατούσαν οι γάμοι. Η πρώτη μέρα ήταν τα προάβλια στο σπίτι της νύφης. Μετά από το φαγητό που παρέφεται ο πατέρας, έφευγε η νύφη με το γαμπρό, συνήθως καλυμμένη με ένα πέπλο, θα σας δείξω λίγο πιο κάτω. Η μητέρα της την αποχαιρετούσε με μία δάδα, γιατί θα ήταν τελευταία φορά που θα βλέπε το φως της πατρικής εστίας, ενώ από την άλλη πλευρά την υποδέχονταν με μία δάδα πάλι η πεθερά, για να της δείξει το φως της καινούργια, του καινούριου του σπιτιού, με μία δάδα στο χέρι. Αυτό είναι στα σημεία που δεν βλέπουμε εδώ. Να μία νύφη, κοιτάξτε που φοράει ένα στεφάνι. Τα στεφάνια που έχουμε εμείς είναι μία μετάλλαξη των αρχαίων στεφανιών. Στην γαμήλια πομπή όλοι και οι καλεσμένοι φορούσαν στεφάνια. Αυτό είναι από ύφασμα, αλλά υπήρχαν από κλαδιά και φύλλα ελιάς ή από μυρτιά. Βλέπετε ότι φοράει ένα κάλυμα στο κεφάλι της. Αυτό, να σκεφτείτε, είναι που κατεβαίνει μέχρι κάτω και πρέπει να πάει τρίτη μέρα για να το σηκώσει και να κάνει την επίσημη παρουσίασή της στο σπίτι του γαμπρού. Από πίσω βλέπετε μια σιλουέτα που κρατάει δάδες. Βλέπουμε κάποιον που παίζει φλάουτο, ένα αγόρι που παίζει φλάουτο. Ξέρετε, η λύρα είναι το επίσημο όργανο για τους αρχαίους Έλληνες, γιατί η λύρα, όταν παίζει κάποιος μουσικός λύρα, δεν χρειάζεται να παραμορφώσει το πρόσωπό του. Ενώ όταν φυσάει, πρέπει να φουσκώνουν τα μάγουλα και αυτό θεωρείται έτσι κάπως δεύτερης ποιότητας. Δηλαδή ένας αυλητής ίσως να μην ήταν ένας από τους πολίτες τους Αθηναίους. Αυτό το αποφεύγανε. Αλλά βλέπετε ότι φοράει ένα στεφάνι από δάφνη. Η νύφη και ο γαμπρός δεν έχει καλυμμένο το πρόσωπό της από μια λουτροφόρο, ένα θράβσμα, ένα όστρακο. Βλέπετε εδώ, είναι η τρίτη μέρα του γάμου και έχουμε την νύφη, η οποία έχει αποκαλυφθεί ήδη, η οποία κατά πάσα πιθανότητα, επειδή μία φιγούρα έρχεται και μία φεύγει, παραλαμβάνει τα δώρα της. Είναι τα επάβλια, όπου τότε γίνονται τα ανακαλυπτήρια και έρχονται όλοι οι φίλοι και συγγενείς και τους δίνουν τα δώρα. Εδώ βλέπετε κυβότια, δύο μορφές δεξιά και αριστερά από την νύφη που φέρνουν κάποια κυβότια, ένα πάνω από το κεφάλι της είναι σαν στεφάνι, αλλά όμως είναι κυβότιο, και ένα που έχει στα χέρια της και κρατάει, φαντάζομαι το καταλαβαίνετε, αυτό εδώ. Ενώ από κάτω, κοιτάξτε, αυτή εδώ η φυσιογνωμία, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι η νύφη η οποία την κρατάει από το χέρι, να το χέρι του γαμπρού. Εδώ είναι το χέρι του γαμπρού, την κρατάει και είναι καλυμμένη και πηγαίνουν προς το σπίτι την ημέρα του γάμου. Δηλαδή είναι διαφορετικές μέρες στις δύο πλευρές του αγκίου. Στον 4ο αιώνα βαριούνται πλέον τις λουτροφορίες και τα τέθρυπα κτλ. Και αρχίζουν λίγο να παραλλάσσουν το θέμα. Πλέον τι κάνουν, βάζουν κεραμικά αγάλματα, ολόγλυφα αγάλματα, τα οποία αναπαριστούν την νύφη, το γαμπρό και όλη την γαμήλια, όλους τους καλεσμένους στο γάμο τους. Ανάλογο, θα δείτε δηλαδή άλλα κομμάτια τα οποία έχουν άλλες φιγούρες, κάπως έτσι, μια παραλλαγή. Τώρα η κοπέλα για να παντρευτεί, η κοπέλα ήταν 12 με 15 χρονών. Ο σύζυγος έπρεπε να είναι 12 με 15 χρόνια μεγαλύτερος.
Έπρεπε να, εκτός από το μπάνιο που έκανε, το λουτρό που έπαιρνε για να εξαγνιστεί και μετά αφιέρωνε στο ιερό της νύμφης τους λουτροφόρους, μπορούσε να αφιερώσει τα παιχνίδια της, οτιδήποτε την κρατούσε απασχολημένη μέσα στο σπίτι, όπως παραδείγματος χάρη τα σφονδύλια από τα δράχτια, ή μπορούσε να, έπρεπε επίσης να κόψει και ένα κομμάτι, μία μπούκλα από τα μαλλιά της και να την αφιερώσει, όπως και τη ζώνη της την Παρθενική, δείχνοντας ότι με αυτόν τον τρόπο πλέον ενηλικιώνεται. Επίσης και κανένα παιχνιδάκι που είχε, ξέρετε, καμιά κούκλα κτλ. Όλα αυτά πήγαιναν στο ιερό της νύμφης. Ακριβώς δίπλα έχουμε ορισμένα εκθέματα από το ιερό του Ασκληπιού. Ο Ασκληπιός είναι μια καινούργια θεότητα που έρχεται στην Αθήνα από την Επίδαυρο, γιος του Απόλλωνα, όπως ξέρετε, από τον 5ο αιώνα και έπειτα λατρεύεται. Το ιερό του είναι μεταξύ του Ηρωδίου και του Θεάτρου του Διονύσου. Εκεί βλέπετε ένα ανάγλυφο, μια αναθηματική πλάκα, όπου ο Θεός στέκεται όρθιος, πίσω του είναι η Δήμητρα και η Περσεφόνη που κρατάει δάδες. Ο Διόνυσος, πριν να έχει το δικό του ιερό, λατρευότανε στο ναό της Δήμητρας και είχε μοιηθεί στα Ελευσίνια Μυστήρια, εξού και η συνύπαρξη. Τι κάνει λοιπόν εδώ αυτή η σκηνή, τι είναι ακριβώς, τι κάνει ο Ασκληπιός? Υποδέχεται τους Ασκληπιάδες. Βλέπετε αυτή η ομάδα των ανδρών είναι Ασκληπιώδη, είναι ιερείς στο Ασκληπιείο, οι οποίοι είναι ιατροί ταυτόχρονα. Δεν είναι κομπογιανίτες γιατροί, είναι επιστήμονες γιατροί, γιατί στον 5ο αιώνα, ήδη με τον Ιπποκράτη, έχει γίνει ο διαχωρισμός μεταξύ μαγείας, κομπογιανιτισμού και επιστήμης. Έχει ήδη ο Ιπποκράτης ξεχωρίσει τις ασθένειες τις ανθρώπινες σε μια σειρά βιβλίων και έχει βρει και τα αντίδοτα, τα οποία είναι από φαρμακευτικά βότανα. Ξέρετε, έχουμε 5.500 φαρμακευτικά βότανα. Και αυτά ήταν τα φάρμακα στην αρχαιότητα. Χρησιμοποιούνταν για την θεραπεία των παθήσεων και ορισμένα επίσης για να μπορέσουν να στις εγχειρήσεις, σαν τοπικά αναισθητικά. Κοιτάξτε λοιπόν εδώ κάτι που μας θυμίζει στις εκκλησίες τα τάματα. Βλέπετε έναν πεσίσκο με μικρά βαθουλώματα. Σκεφτείτε ότι μέσα σε αυτά τα βαθουλώματα θα υπήρχαν μαρμάρινες πλάκες που θα είχαν ένα μάτι, ένα αυτί, ένα στήθος, ένα πόδι, οτιδήποτε. Πήγαινε ένας ασθενής να παρακαλέσει τον Ασκληπιό να τον βοηθήσει να θεραπευθεί, για να μην το ξεχάσει ο Θεός, το έβαζαν σε μία πλάκα και το τοποθετούσαν σε αυτό το μπεσίσκο. Αυτό που έχει μείνει εδώ, όπως ήταν από την αρχαιότητα, είναι αυτό το μαρμάρινο κεφάλι, το πάνω μέρος ενός γυναικείου κεφαλιού, με πολύ έντονα μάτια, και ξέρουμε ότι το έχει αφιερώσει ο Πραξίας, το όνομα του παραμένει, κάνοντας μία παράκληση στον Ασκληπιό για να θεραπευθούν τα μάτια της γυναίκας του. Δεν ξέρουμε αν θεραπεύθηκαν, αυτό που ξέρουμε μόνο είναι ότι οι αρχαίοι πέθαραν πάρα πολύ από τράχωμα. Ξέρετε, είναι μία μολυσματική ασθένεια από την οποία μπορεί κανείς να τυφλωθεί. Νομίζω ότι αναγνωρίζετε αυτά τα δύο σαν κουδουνάκια δεξιά και αριστερά. Αυτές είναι βεντούζες. Αν νομίζαμε δηλαδή ότι βεντούζες είναι κάτι πρόσφατο, να, πόση ιστορία έχουν. Είναι από τον 4ο αιώνα π.Χ. η βάση ενός αφιερώματος, και ενδιάμεσα από τις βεντούζες αυτό που βλέπετε είναι ένα ανοιγμένο κουτί με εργαλεία χειρουργικά, τα οποία έχουν ακόμα τα ίδια ονόματα. Γινόταν εγχειρήσεις, τοπικό αναισθητικό πολύ δυνατό ήταν, βέβαια, είμαι σίγουρη το ξέρετε όλοι, ήταν το φίδι. Το δηλητήριο του φιδιού. Γι' αυτό το λόγο έγινε βέβαια ένα από τα σύμβολα του Ασκληπιού. Επίσης είχε και την εξής φοβερή ιδιότητα, ότι μπορούσε να βρει, το ακολουθούσαν οι Ασκληπιάδες, οι γιατροί στα Ασκληπία, για να εντοπίσουν πολύ σπάνια φαρμακευτικά βότανα.
Οπότε καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ πολύτιμο το φίδι. Με οποιοδήποτε... Εκτός αυτού, ξέρετε, λίγα είναι τα φίδια τα δηλητηριώδη στην ελληνική φύση. Τα περισσότερα είναι εντελώς αυλαβή. Και πριν από την έλευση του χριστιανισμού, το φίδι ήταν φίλος του ανθρώπου. Δεν είχε ακόμα πάρει αυτή την, ξέρετε, τη μορφή του σατανά. Να, και ένα παγκάρι αρχαίο. Είναι, εκεί πηγαίνανε τα ζευγάρια στα προάβλια την πρώτη μέρα του γάμου και βάζανε μία δραχμή, μία ασημένια δραχμή. Υπάρχει επιγραφή μπροστά, τη βλέπετε, λέει ότι είναι το ιερό της Αφροδίτης της Πρωτελίας, Αφροδίτη Ουρανία. Σκεφτείτε, προστάτηδα του ζευγαριού, του έγγαμου βίου, και τα χρήματα έπεφταν μέσα σε ένα βαθούλωμα που υπάρχει εδώ. Σήκωναν μετά, όταν γέμιζε, το πάνω κομμάτι, έβγαζαν τα χρήματα και το ξανατοποθετούσαν. Δεν μπορούσε κανείς να το βγάλει βέβαια και να τα πάρει. Και γράφει εδώ στην επιγραφή, και γι' αυτό σας το έχω. Κοιτάξτε, θα βλέπετε την επιγραφή εδώ. Εγώ δεν μπορώ να τη διαβάσω καλά, δεν έχω και τα σχόλιά μου, σας τα λέω όλα από τι θυμάμαι. Κάπου θα δείτε το Πρωτελία και κάπου θα δείτε ένα, νομίζω εδώ, αν το βλέπω καλά, κάτι που είναι σαν μία γραμμή κάθετη και μία οριζόντια. Αυτό σημαίνει μία δραχμή, μία ασημένια δραχμή. Δηλαδή τους λέει πόσο να βάλουν μέσα στο παγκάρι. Και μετά από το ιερό του Διονύσου, έχουμε μία καταπληκτική πλάκα μιας χορεύτριας που βλέπετε με τι όμορφη πόσο η όμορφη της κίνηση γίνεται ακόμα πιο εντυπωσιακή με τον τρόπο που από πίσω της ανεμίζει το ρούχο της, βλέπετε, με την υπέροχη αυτή πτυχολογία. Είναι οι Ώρες, κόρες του Δία και της Θέτιδας, άρα θα πρέπει να είναι κάπως αδελφές του Αχιλλέα, αλλά οι Ώρες που χορεύουν δεν είναι οι Ώρες που φεύγουν, είναι οι εποχές. Δηλαδή εκείνη την περίοδο οι Ώρες συμβόλιζαν τις τέσσερις εποχές του χρόνου. Και αυτό εδώ είναι το τελευταίο πράγμα που βλέπουμε πριν ανεβούμε τη σκάλα που μας θυμίζει τη ρωμαϊκή σκάλα. Είναι ένας παποσιλινός. Ο παποσιλινός είναι ο αρχηγός των σιλινών. Οι σιλινοί μοιάζουν με τους σατήρους, αλλά έχουν αλογίσια πόδια. Εδώ όμως βλέπουμε ότι ο παποσιλινός που είναι ο αρχηγός τους δεν έχει αλογίσια πόδια. Μοιάζει πάρα πολύ με τον Σοκράτη. Η απεικόνωση του Σοκράτη πάντοτε βασίζεται στην απεικόνωση των παποσιλινών, ξέρετε, φαλακρός, έτσι, με λίγο γκροτέσκο πρόσωπο, ρητίδες, γένια, μουσια κτλ. Στην πλάτη του έχει, δεν ξέρω αν χρησιμοποιείτε τη λέξη μπίνα. Τη χρησιμοποιείτε? Όχι. Έχει στην πλάτη του, εμείς, επειδή η δική μου ήταν από την Μακεδονία, χρησιμοποιούσαν τη λέξη μπίνα, που σημαίνει βάζω το παιδί καβάλα στο λαιμό. Λοιπόν, το βλέπετε πώς έχει τον Διόνυσο, γιατί ο Διόνυσος πολλές φορές απεικονίζεται σαν παιδί, επειδή η λατρεία του ήρθε αργότερα και το 12ο εγκαθιδρύθηκε γύρω στον 11ο αιώνα π.Χ. Αλλά η λατρεία του Διονύσου, όπως και του Ασκληπιού, είναι αργότερα, έρχεται αργότερα, 7ο με 6ο αιώνα. Οπότε, πολλές φορές εμφανίζεται νέος, σαν παιδί ή σαν νέος ο Ασκληπιός. Ο Ασκληπιός. Συγγνώμη, τι λέω τώρα, μπερδεύτηκα, ο Διόνυσος, μιλάμε για τον Διόνυσο τώρα, που στο δεξί του χέρι μάλλον, κρατάει ένα προσωπείο. Αυτό που μου κάνει εμένα προσωπικά εντύπωση όταν βλέπω αυτό το άγαλμα, είναι πόσο δασίτριχος είναι ο Παποσιλινός, ο οποίος υποτίθεται είναι ο παιδαγωγός του Διονύσου. Δεν ξέρω αν έχετε δει κάποιες τοιχογραφίες. Έχω πάει στη Μονή Βαρλάμ στα Μετέωρα και έχω δει κάποιους ερημίτες οι οποίοι είναι δασίτριχοι. Και έχω τολμήσει να κάνω μία... Έτσι, δεν υπάρχει στο μουσείο αυτό, εγώ σας το βάζω εδώ για να δείτε αυτό που εννοώ. Ο Άγιος Ονούφριος, ο Μάρκος ο Αθηναίος. Υποτίθεται ότι πήγανε στην έρημο και ήταν ολόγυμνοι γιατί δεν είχαν τίποτα, αλλά ο Θεός τους βοήθησε να
να προστατευθούν είτε με μία μακριά γενιάδα που κάλυπτε όλα τα σημεία που έπρεπε να καλυφθούν, είτε με ένα πολύ πλούσιο στρώμα τρίχας. Αυτό λοιπόν έτσι πάντοτε μου κάνει εντύπωση πώς το παλιό έρχεται και δένει με το καινούριο και πώς κατά κάποιο τρόπο ανακαινίζεται, αποκτάει καινούριο νόημα. Γιατί τίποτα δεν γεννιέται στην τέχνη μέσα σε ένα κενό αέρος, όπως καταλαβαίνετε. Υπάρχουν πάντοτε υπόγεια ρεύματα που συνδέουν τα πάντα, όπως τα τάματα, όπως είπαμε. Βλέπετε ήδη από τον 5ο αιώνα π.Χ. Αυτό είναι λίγο μια τολμηρό συνειρμός και θα κατηγορήσετε εμένα σε περίπτωση που δεν συμφωνείτε. Λοιπόν, εδώ ανεβαίνουμε τις σκάλες και πάμε στον πρώτο όροφο και βλέπουμε πρώτα απ' όλα από τα ιστερογεωμετρικά χρόνια τον πρώτο ναό, τον ξύλινο της Αθηνάς της Πολιάδας, στο σημείο που είχαμε δει το ερέχθειο, που είχαμε μιλήσει για το ανάκτορο του ηγεμόνα την Μυκηναϊκή εποχή. Το μόνο που μένει από εκείνο το ναό είναι αυτό το χάλκινο έλεσμα με τη μορφή της γοργούς. Και το επόμενο στάδιο οικοδόμησης πάνω στην Ακρόπολη είναι στο σημείο που είναι τώρα ο κλασικός Παρθενώνας, ο εκατόμπεδος νεός, όπως λέγεται, και το θέμα είναι δύο λιοντάρια, τα οποία επιτίθονται σε ένα μικρό ζώο, είναι ένα μοσχάρι. Δεξιά και αριστερά έχουμε τους παρατηρητές. Δεξιά είναι ο τρισώματος δαίμονας, αριστερά είναι ο Ηρακλής με τον Τρίτονα. Εδώ είναι μια λεπτομέρεια που έχω πάρει από ένα βιβλίο. Βλέπετε τα υδατογραφήματα, δεν μας αφήνουν να δούνε πολύ καλά, αλλά όμως βλέπετε τα λιοντάρια δεξιά και αριστερά από το μοσχάρι έχουν χώσει τα νύχια του στην κοιλιά του. Βλέπετε ότι υπάρχουν ίχνη χρώματος. Δεν είναι λευκά από πορόλιθο ή από μάρμαρο, αλλά γλυπτά. Βλέπετε και το κεφάλι του μοσχαριού. Είναι μια σκηνή δηλαδή κάπως άγρια. Πάντοτε στα αιτώματα υπάρχει ως θέμα ο αγώνας, μια αντιπαράθεση μεταξύ δύο τελείως διαφορετικών οντοτήτων ή ιδεών. Ξεκινάμε λοιπόν από το 570 με τον εκατόμπεδο ναό, όπου έχουμε τα λιοντάρια, η άγρια φύση, οι σκοτεινές δυνάμεις της άγριας φύσης, εναντίον τι, ενός εξημερωμένου ζώου, δηλαδή ένα μοσχάρι είναι εξημερωμένο, άρα έχει μεσολαβήσει ο ανθρώπινος πολιτισμός για να εξημερωθεί. Βλέπετε λοιπόν αυτή την αντιπαράθεση εκεί, η οποία γίνεται με τόσο έτσι άγριο και ρεαλιστικό τρόπο. Και θα δούμε βέβαια σιγά σιγά πώς φτάνουμε στα αιτώματα του Παρθενώνα. Στην δεξιά πλευρά θέλω να προσέξουμε τον τρισώματο δαίμονα, ο οποίος κρατάει στο χέρι του, έχει δηλαδή τρία σώματα και τρεις ουρές φιδιών, τα οποία είναι όλα μαζί, όπως βλέπετε, έτσι, κατά κάποιο τρόπο μπερδεμένα. Ναι. Το χθόνιο κομμάτι των θεοτήτων που υπήρχε και η δύναμη που βγαίνει από τη γη, αυτό είναι ουσιαστικά το φίδι στην αρχαία τέχνη, και οι Έλληνες ήταν βέβαια εκτός από καταπληκτικοί πολεμιστές και ναυτικοί, ήταν επίσης και γεωργοί, όπως ξέρετε. Πολύ σημαντικό λοιπόν το χθόνιο στοιχείο στην τέχνη, και ο τρισώματος δαίμονας κρατάει τρία στοιχεία. Κοιτάξτε, ο πρώτος κεραυνό, ο δεύτερος νερό και ο τρίτος ένα περιστέρι. Δηλαδή τα τρία στοιχεία του κόσμου το 570 π.Χ. Ήτανε αυτά. Ήτανε ο αέρας, η φωτιά, ο αέρας και το νερό. Στο άλλο αέτομα του εκατόμπεδου ναού υπήρχε πάλι κάτι παρόμοιο, μία λέενα που κατασπαράσει ένα μοσχαράκι. Κοιτάξτε όμως ότι η λέενα έχει και χέτι.
βλέπετε σε αυτή την περίοδο, στον 6ο αιώνα, δηλαδή όλες οι δυνάμεις της φύσης έχουν μία δύναμη και μία, κατά κάποιο τρόπο συμβιώνουν. Γίνεται δηλαδή κάτι ερμαφρόδιτο, το οποίο δίνει το σύνολο, δηλαδή την αίσθηση του συνόλου στον αρχαίο Έλληνα. Και η Γοργό ήταν το ακροτήρι σε αυτόν τον παλιό ναό, τον πρώτο ναό που ήταν στο σημείο του κλασικού Παρθενώνα. Βλέπετε πώς είναι, την βλέπει ο εχθρός, την βλέπουν τα κακά πνεύματα και γίνονται πέτρα ή φεύγουν. Έχει αποτροπαϊκό χαρακτήρα, να διώξει δηλαδή τα κακά πνεύματα. Αρχαϊκή Γοργό, γιατί μετά από τον κλασικό, την κλασική εποχή και έπειτα, τη βλέπετε να είναι μια πανέμορφη γυναίκα με μαλλιά φιδιού. Και πάμε στην αίθουσα με τα αρχαϊκά αφιερώματα. Είναι αυτή η αίθουσα που σας έδειξα και στην αρχή. Όπως τα βλέπετε, να δούμε ένα-ένα ξεχωριστά, τα βασικά μόνο. Ο Μοσχοφόρος, ο μόνος μας κούρος εκεί που έχουμε. Ολόκληρο βλέπετε πάνω στην... σώζεται και η βάση του. Ξέρουμε από τη βάση που έχει μια επιγραφή, η οποία δεν διαβάζεται από το αριστερά προς τα δεξιά, αλλά από το δεξιά προς τα αριστερά. Και θυμόσαστε, υπήρχε και η Βουστροφιδών γραφή, ότι την αφιέρωσε κάποιος ο οποίος λεγόταν Ρόμβος. Το μοσχαράκι βλέπετε που φέρνει για τη θυσία. Ο κούρος δεν είναι εντελώς γυμνός, γιατί έρχεται για μία τελετή, οπότε φοράει μία κοντή χλαμίδα με φουντίτσες. Βλέπετε εκεί σε μεγένθηση το πρόσωπο του ανθρώπου και το πρόσωπο του ζώου, το ανέκφραστο αλλά πολύ γλυκό ζωάκι και το εκφραστικό γεμάτο ζωντάνια πρόσωπο του ελληνικού αγάλματος, ενώ ακολουθεί τα αιγυπτιακά πρότυπα. Έτσι, δηλαδή έχουμε μια κατενόπιον, με τοπικά στέκεται, τον βλέπετε καλύτερα όταν στέκεστε μπρος του, αυτόν τον κούρο. Δεν έχει κίνηση, έχουν ξεκολλήσει τα χέρια του και έχει στον λαιμό του έχει αυτό το μοσχαράκι, το ιερό σφάγιο. Έχει γίνει το πρόσωπό του εκφραστικότατο, καμία σχέση με τα πρότυπα, τα αιγυπτιακά, με μεσοποταμιακά, τα οποία δεν έχουν κανένα χαμόγελο. Είναι το εξαιρετικό αυτό χαμόγελο, το αρχαϊκό που ξέρετε, το οποίο δεν ξέρουμε ακριβώς τι σήμαινε για τον αρχαίο, αλλά ξέρουμε ότι εμάς μας αγαλιάζει όταν το βλέπουμε. Και έχει γίνει εδώ αυτό που είπε, είναι ο Άρμστρονγκ, δεν είπε ο αστροναύτης, ένα μικρό βήμα για τον άνθρωπο, ένα μεγάλο άλμα για την ανθρωπότητα. Ποιο είναι αυτό? Ότι έχει ξεκολλήσει ο κούρος από τον Κίωνα ή από έναν τοίχο όπου όλα τα αιγυπτιακά αγάλματα επί 3.000 χρόνια, που ήταν και γιγάντια αγάλματα μάλιστα, όχι στο ύψος του ανθρώπου ή περίπου, έχει ξεκολλήσει. Πώς έχει ξεκολλήσει? Με μια ανεπαίσθητη κίνηση, δηλαδή το αριστερό πόδι είναι μπροστά, το δεξί πίσω, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να ξεκολλήσει από τον Κίωνα. Γίνεται μια μετατόπιση του κέντρου βάρους μεταξύ δεξιού και αριστερού ποδιού. Αυτή λοιπόν η ελαφριά μετατόπιση αυτονομεί την ανθρώπινη φιγούρα στο χώρο, που σημαίνει ότι πλέον όλοι οι προβολείς στρέφουν στο άτομο, στον άνθρωπο. Αρχίζει πλέον και διαφαίνεται καθαρά η διαφορά του ελληνικού πολιτισμού από τους άλλους αρχαίους πολιτισμούς της λεκάνης της Μεσογείου. Εδώ βλέπουμε μία κόρη. Αυτή είναι η στάρ του μουσείου. Είναι η Πεπλοφόρος, μπορεί να ήταν η Άρτεμις. Αυτή είναι ντυμένη, φοράει έναν πέπλο. Θεωρείται η πιο όμορφη και για μένα έχει τη μεγαλύτερη δροσιά και φρεσκάδα και έτσι ένα πρόσωπο γεμάτο ειλικρίνεια και απλότητα. Φοράει έναν δωρικό πέπλο, χωρίς δηλαδή έτσι πολύ πτυχώσεις, έτσι πολύ, πώς να σας το πω,
περίπλοκες. Εν πάση περιπτώσει, η ψυχολογία δεν είναι καθόλου περίπλοκη. Βλέπετε και από πίσω έχει κοσμήματα, βλέπετε πώς είναι τα μαλλιά της. Μπροστά είναι αυτές οι μπούκλες και πίσω είναι ο κύριος όγκος των μαλλιών. Είχε και ένα στεφάνι. Βλέπετε ίχνη χρώματος. Εδώ βλέπετε σε μεγέμφυση το πρόσωπό της. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι τα φρύδια προδοσμένα. Είναι, έχει μια πολύ μεγάλη ευγένεια και πνευματικότητα το πρόσωπο αυτής της συγκεκριμένης κόρης. Νομίζω ότι δικαίως έχει γίνει το σύμβολο του μουσείου κατά καιρούς. Αυτό είναι από μια κάρτ ποστάλ που έχει το μουσείο, η αριστερή εικόνα, η οποία δεν πωλείται πλέον, οπότε την έβγαλα εγώ μια φωτογραφία για να σας δείξω, και το άλλο είναι, τη βλέπετε σε καλύτερα χρώματα και από κάποια διαφορετική πώς λέγεται, γωνία, και βλέπετε ότι το κάτω χείλος είναι σαν V λιγάκι. Αυτό θα το δούμε πάλι σε ένα ανδρικό άγαλμα, δηλαδή αυτή την πνευματικότητα και αυτό το υπέροχο χαμόγελο και την ευγένεια που αποπνέει, να επαναλαμβάνεται και σε ένα ανδρικό άγαλμα, το οποίο είναι του ιδίου καλλιτεχνικού εργαστηρίου. Εδώ βλέπετε πώς είναι η κόρη, τώρα που πιστεύουν όλοι, όχι πιστεύουν όλοι, έχουν καταλάβει και έχουν ερευνήσει το θέμα θετικά, ότι ήταν όλες ζωγραφισμένες, και οι κόρες και οι κούροι και ο ανάγλυφος διάκοσμος της Ακρόπολης και όλων των μνημείων. Δηλαδή η πρώτη φορά που εμφανίστηκαν ολόλευκα αγάλματα ήταν στην Αναγέννηση, από λάθος αντίληψη ότι επειδή είχε χαθεί το χρώμα των αγαλμάτων, ότι από την αρχαιότητα ήταν ολόλευκα. Εγώ να σας πω, με κάθε ειλικρίνεια, προτιμώ πολύ εκεί που δεν έχει χρώμα, γιατί ξέρετε, να σας το πάω μία προς τα πίσω για να σας πω γιατί. Κοιτάξτε τα μάτια της, όταν δεν έχουν στο κέντρο στην ήριδα, δεν λέγεται, στην κόρη λέγεται το μαύρο κομμάτι. Κόρη, έτσι, στην κόρη, ευχαριστώ. Όταν δεν έχει το μαύρο χρώμα, αυτό έχει φύγει, μένει μία άσπρη κουκίδα, και αυτό δίνει φως στο μάτι. Αυτό νομίζω προσδίδει όλη αυτή την πνευματικότητα που αποπνέει. Και δίπλα σας έχω ένα μικρό σκητσάκι να σας δείξω τι είναι ο πέπλος, γιατί λέγεται πεπλοφόρος αυτή. Έτσι ήταν ο πέπλος, ο δωρικός, και θα δούμε και πολλά άλλα γάλματα που το φοράνε. Κοιτάξτε, στο μουσείο μας δείχνουν τι είδους χρώματα χρησιμοποιούσανε. Το κάρβουνο, παραδείγματος χάρη, μαλαχίτη, αιματίτη, διάφορα είδη πετρωμάτων, τα οποία τα τρίβανε, τα κάνανε σκόνη, και μετά τα μαζί με κερί τα αναμειγνύανε, και έτσι ζωγραφίζανε τα αγάλματα. Επειδή είναι πορώδες το υλικό, το απορροφούσε. Εδώ βλέπουμε επίσης και μία σειρά από εργαλεία, τα οποία τα αναγνωρίζετε όσοι έχετε ασχοληθεί με εργαλεία. Με αυτά τα εργαλεία σμιλεύτηκαν τα αγάλματα που βλέπουμε στην αρχαϊκή αίθουσα. Απάνω βλέπετε μία σειρά από διάφορα μάρμαρα, το πεντελικό, το οποίο είναι το εξαιρετικό. Τα επόμενα δύο είναι μάρμαρα της Πάρου. Περίπου 75% των αρχαϊκών αφιερωμάτων είναι από μάρμαρο της Πάρου. Ήταν καλύτερο για τα αγάλματα, ενώ το πεντελικό ήταν καλύτερο για τα κτίρια. Μάρμαρο της Νάξου είναι το τέταρτο από αριστερά. Μάρμαρο του Ημιτού, το γκρίζο που βλέπετε. Και προς το τέλος έχουμε ακτίτη λίθο από τον Πειραιά, που χρησιμοποιόταν πολύ στις οχυρώσεις και στο θέατρο του Διονύσου. Και στο τέλος έχουμε ασβεστόλιθο. Αυτά είναι τα υλικά, πορόλιθο δηλαδή. Mm-hmm. Βλέπουμε άλλη μια πανέμορφη και φημισμένη κόρη, η οποία λέγεται η κόρη με τα αμυγδαλωτά μάτια. Εδώ βλέπετε μια διαφορά στα ρούχα. Βλέπετε πώς τώρα ο καλλιτέχνης θέλει να δείξει την ικανότητά του, δίνοντας στον θεατή την υφή, τη διαφορά στην υφή
του υφάσματος. Βλέπετε ότι άλλη είναι η υφή του υφάσματος του ηματίου. Ημάτιο είναι αυτό το σαν μια κουβέρτα που περνάει γύρω-γύρω, είναι από λινό και μαλλί συνήθως. Άλλη υφή έχει ο χιτώνας, που είναι από βαμβάκι, το οποίο δεν υπάρχει πολύ εύκολα, έρχεται από την Αίγυπτο, είναι κάτι σαν να λέμε μετάξι σήμερα. Και φοράει επίσης κάτω από τον ημάτιό της κάτι που μας θυμίζει πουλόβερ. Τρεις διαφορετικές υφές. Τις βγάζει όμως ο καλλιτέχνης, ωραιότατα, και η χιώτισσα, ένα πολύ μικρούλι αγαλματάκι, τόσο περίπου, το οποίο είναι πάρα πολύ περίτεχνο και έχει πάλι όλη αυτή η ενδυμασία ποικίλεται με τις πτυχώσεις, όπως βλέπετε και την υφή. Στην πίσω μεριά όμως είναι σχεδόν ακατέργαστο για λόγους οικονομικούς. Και βλέπετε επίσης ότι η πίσω μεριά δεν μας θυμίζει γυναίκα, μας θυμίζει περισσότερο... Δεν έχει πολλές καμπύλες για γυναίκα, εμένα μου θυμίζει κούρο. Περισσότερο, δεν ξέρω εσείς έτσι πώς το βλέπετε, τι λέτε. Και ισχύει για όλες τις κόρες. Εδώ βλέπετε μια καλύτερα διακριμένη κόρη. Είναι η κόρη με το κιδόνι. Βλέπετε ότι με το ένα χέρι κρατούσανε, ανασηκώνανε ελαφρά τον χιτώνα τους και στο άλλο χέρι είχαν μια προσφορά. Ήταν αφιερώματα από τους Αθηναίους και από άλλους Έλληνες που ερχόταν στο Ιερό της Αθηνάς. Τα αγάλματα αυτά καθε αυτά, αλλά και τα ίδια τα αγάλματα, οι κόρες και οι κούροι, έρχονταν και αυτά με μία προσφορά. Ένα περιστέρι, ένα ρόδι, ένα κιδόνι. Αυτή είναι περίπου 1,80 στο ύψος η κόρη. Αυτή αριστερά είναι η φωτογραφία που μου έδωσε το μουσείο. Δεξιά είναι μία που βρήκα πειρατικά, για να τη δείτε έτσι λιγάκι με πιο φωτισμένη. Έχει υπέροχα σανδάλια και υπέροχα δάχτυλα. Έχει εκπληκτικά περίπλοκη πτυχολογία, όπως βλέπετε, η ενδυμασία της. Έχει μεγάλα σκουλαρίκια. Και αν τη δείτε από κοντά, έχει λίγο μεγάλη μύτη, έχει λίγο βαθουλωτά μάγουλα, έχει ένα μεγάλο πηγούνι και γενικά σας δίνει μια άλλη αίσθηση από την πεπλοφόρο. Δεν έχει εκείνη την πνευματικότητα και τη λιτότητα που απέπνεε η πεπλοφόρος. Είναι σαν να έχει έρθει να δείξει στη θεά τα υπέροχα της ρούχα. Εδώ, για να δείτε μερικές λεπτομέρειες και τα πόδια της, πόσο όμορφα φαίνονται τα δάχτυλα μέσα από τα σανδάλια. Δεν υπήρχαν μόνο εξαιρετικά έργα, υπήρχαν και έργα χαμηλότερης αξίας, όπως αυτή η κόρη με τα κόκκινα παπούτσια, έχει πολλά ονόματα. Η κόρη με το περιστέρι, παλιότερα την λέγανε η επαρχιώτισσα, αλλά μετά από τις τελευταίες δεκαετίες έχει εξαφανιστεί αυτό το όνομα, γιατί δεν είναι έτσι politically correct. Υπήρχε ένα ολόκληρο κομμάτι αφιερωμένο στους υπείς. Οι υπείς ήταν οι αριστοκράτες της Αθήνας. Ξέρετε, ήταν πολύ ακριβό να έχει κανείς κάποιο άλογο να κρατάει. Από το 16ο αιώνα και μετά εμφανίστηκαν τα άλογα στον ελληνικό κόσμο. Στον Τροϊκό πόλεμο έχουμε άλογο που δίνουν ως δώρο οι Έλληνες. Οι αριστοκράτες λοιπόν των Αθηνών είναι οι υπείς. Οι υπείς αναδιοργανώνονται σαν σώμα υπηκό επί Περικλή και συμμετέχουν, είναι κομμάτι του στρατού της πόλης, θα τους δούμε στον Παρθενώνα. Αυτός είναι ο περίφημος Υπέας Ραμπέν, το κεφάλι του είναι στο Λούβρο. Αυτό που βλέπετε δεν είναι πρωτότυπο, είναι αντίγραφο, σας ευχαριστώ. Ναι. Έχει ένα υπέροχα διαμορφωμένο κορμό, ο οποίος είναι πρωτότυπο. Ήθελα πάρα πολύ να έχω την φωτογραφία από πίσω, αλλά δεν μου επιτρέψανε. Έχει την πιο όμορφη πλάτη αρχαϊκού αγάλματος. Βλέπετε το ίδιο χαμόγελο, όπως και η πεπλοφόρος που είδαμε στην αρχή.
Νάτο, σας το έχω σε μεγέθυνση. Την ίδια πνευματικότητα, το ίδιο δε που διαγράφει το κάτω χείλος και αυτό το υπέροχο χαμόγελο και την ευγένεια που αποπνέει, είναι από το ίδιο καλλιτεχνικό εργαστήρι. Εδώ βλέπουμε έναν σκύθι πέρσι. Έχουμε μισή ώρα ακόμα. Μα αυτό το καταφέρουμε. Μια χαρά. Έχουμε έναν σκύθι ή πέρσι υπέα, ο οποίος φοράει κάποια ρούχα τα οποία είναι χρωματισμένα, είναι κάπως ζακάρ, ας πούμε, όλα τα ρούχα που φοράει και οι μπότες του. Αυτόν τον έχουν ταυτίσει στην Αγγλία με κάποια άλλα ευρήματα, με τον Μιλτιάδη, ο οποίος είχε, δηλαδή για να προασπίσει τα συμφέροντα των Αθηναίων, είχε κάποιες δραστηριότητες στον Εύξηνο Πόντο. Λοιπόν, αυτό είναι ο Πέρσης, η Σκύθης. Υπέας. Υπάρχουν ζώα όπως η φουκουβάγια που είδαμε στην αρχή. Υπάρχει ένα κυνηγόσκυλο. Κοιτάξτε πάλι κίνηση μέσα στο χώρο. Ανεξάρτητο, είναι αυτό το κυνηγόσκυλο, τρέχει μέσα στο χώρο ανεξάρτητο. Μόνο τα πόδια του ακουμπάνε κάτω στο βάθρο. Όπως ακριβώς ανεξαρτητοποιείται και η ανθρώπινη φιγούρα. Έχουμε ένα ολόκληρο κομμάτι αφιερωμένο σε διάφορες συντεχνίες. Ένας κεραμέας έχει αφιερώσει αυτή την στήλη. Βλέπετε εδώ μία λεπτομέρεια, κρατάει δύο κύλικες. Είναι αυτά τα αγγεία τα οποία χρησιμοποιούνται στα συμπόσια. Υπήρχαν επίσης οι γραφείς, εδώ βλέπουμε έναν γραφέα, γιατί από τον 6ο αιώνα και έπειτα χρησιμοποιείται, δηλαδή πλέον είναι τότε που γράφονται, καταγράφονται τα έπειτα ομηρικά στην τελική τους μορφή. Οι γραφείς είναι πολύ σημαντική, μια πολύ σημαντική δουλειά. Κάπως το βλέπετε με μια ανατολίτικη ακαμψία. Μας θυμίζει λιγάκι Αιγύπτιους ιερείς. Έχει έναν, υποτίθεται ότι είχε ένα μικρό πινάκιο στο χέρι του και έγραφε. Υπάρχει μια ολόκληρη σειρά, σας δείχνω μόνο ενδεικτικά. Προχωρώντας βλέπουμε μια κόρη η οποία ξεχωρίζει, γιατί είναι πολύ μεγάλη και ψηλή, πολύ μνημειώδης, είναι ευρύστερνη. Για να κάνει τα πράγματα ακόμα πιο έντονα, έχει και το χέρι της λίγο αριστερά. Και αυτό την κάνει ακόμα πιο ευρύστερνη. Δεν έχει διατηρηθεί καλά. Είναι σημαντική γιατί σώζεται η επιγραφή που μας λέει ότι ο Γλύπτης είναι ο Αντίνορας. Είναι από τα πρώτα έργα που έχει κάνει ο Γλύπτης Αντίνορας, στον οποίο οφείλεται και ο αρχαίος ναός. Το αέτομα του αρχαίου ναού. Ο αρχαίος ναός ήταν στο σημείο που ήταν το Ερέχθειο. Είναι αυτός ο οποίος χτίστηκε γύρω στο 520. Και βλέπουμε από ένα από τα αετώματα τη γιγαντομαχία, μια λατρεμένη μυθική σκηνή για όλους τους ναούς, δηλαδή γιγαντομαχία, αμαζονομαχία συνήθως τα βρίσκεται σε ζεύγη. Και βλέπουμε την Αθηνά στο κέντρο και τους γιους της γης, της μητέρας γης, τους γίγαντες. Και έχουμε τη γίγαντα, δηλαδή οι γίγαντες έχουν εξεγερθεί εναντίον των 12 θεών βεβαίως του Ολύμπου, οι οποίοι τους έχουν πάρει, τους έχουν εξορίσει στα έγκατα, έτσι, στα τάρταρα της γης. Γίνεται λοιπόν μία εξέγερση, μία μάχη και φυσικά ξέρουμε ότι νικούν οι 12 θεοί του Ολύμπου. Μία Αμερικανίδα αρχαιολόγος πιστεύει ότι στο κέντρο της σύνθεσης υπήρχε ένα τέθρυπο, δηλαδή ένα άρμα με 4 άλογα, στο κέντρο είναι ο Δίας, δεξιά ο Ηρακλής που σκοτώνει έναν γίγαντα, γιατί πάντοτε στη γιγαντομαχία βοηθάει και ο Ηρακλής. Και αυτό που ήθελα εγώ πολύ να σας δείξω εδώ είναι μία μικρή λεπτομέρεια. Κοιτάξτε την Αθηνά με την αιγίδα της, έτσι, και τα φίδια τα οποία βγαίνουν προς τον εχθρό, την κίνησή της, και προσέξτε πόσο όμορφα διαμορφωμένα είναι τα δάχτυλα του ποδιού της Αθηνάς, που δείχνουν
ότι είναι κάποιος θεός ή είναι από πολύ ευγενή οικογένεια ή είναι υψηλού πολιτισμικού, υψηλής πολιτισμικής στάθμης, δηλαδή Έλληνας. Και κοιτάξτε, ο ανεπιθύμητος άλλος, η θεότητα που δεν την θέλουμε, η χθόνια των προελλήνων, παραδείγματος χάρη, πόσο διακριτικά υποδηλώνεται ότι είναι ανεπιθύμητη, αν κοιτάξετε τα δάχτυλα του ποδιού. Είναι πάρα πολύ άγαρμα, είναι χοντροκομμένα μάλλον, και αυτό δείχνει τη διαφορά του πολιτισμού. Με πολύ, πολύ έτσι πλάγιο τρόπο υποδηλώνεται. Βλέπετε μία Αθηνά του 531, μπρούντζινο, χάλκινο έλασμα, το οποίο είναι επιχρυσωμένο σε διάφορα μέρη, διπλό μάλιστα. Η Αθηνά δεν φοράει κράνος. Το 475 δίπλα η Αθηνά που βλέπετε όμως φοράει κράνος. Υπάρχουν δύο μορφές της Αθηνάς, με και χωρίς κράνος, ανάλογα δηλαδή αν υπάρχει μάχη, αν υπάρχουν πόλεμοι. 475 είναι ακριβώς μετά τους Περσικούς πολέμους, οπότε η Αθηνά που βλέπετε και τα παιδιά τη λατρεύουν γιατί κάνει skateboard η Αθηνά, όπως βλέπετε. Είναι η αγαπημένη των σχολείων. Στη μάχη του Μαραθώνα, μετά από τη μάχη του Μαραθώνα μάλλον, αφιερώθηκε στο ιερό της Ακρόπολης αυτή η ιωνική κολόνα με την νίκη. Είναι η νίκη του Καλλίμαχου. Ο Καλλίμαχος ήταν ένας από τους 9 άρχοντες των Αθηνών και επειδή οι 10 στρατηγοί των Αθηνών είχαν μοιραστεί 5 και 5 να κάνουμε τον πόλεμο με τους Πέρσες στο Μαραθώνα ή όχι, και είχαν ισοψηφίσει, ζητήσαν από τον Καλλίμαχο, τον πολέμαρχο, ο οποίος ήταν ένας από τους άρχοντες των Αθηνών, να πει τη γνώμη του. Εκείνος ψήφισε υπέρ του Μαραθώνα και έτσι αντιμετώπισαν οι Έλληνες τους Πέρσες στο Μαραθώνα. Γι' αυτό λέγεται η νίκη του Καλλίμαχου. Ο Καλλίμαχος έπεσε στο μέτωπο βέβαια. Είναι από τα τελευταία αποκτήματα του μουσείου. Περνάμε στον αυστηρό ρυθμό. Ο αυστηρός ρυθμός είναι ακριβώς μετά από τους Περσικούς πολέμους, τα 30 χρόνια, τα πρώτα 30 χρόνια της κλασικής εποχής, όπου οι Έλληνες δεν φτιάχνουν τίποτα πάνω στην Ακρόπολη, γιατί θέλουν να αφήσουν όλα αυτά που είδαμε πριν, μέχρι τώρα, έτσι όπως τα κατέστρεψαν, τα έσπασαν, τα έκαψαν οι βάρβαροι, να μείνουν εκεί πάνω στην Ακρόπολη για να τα βλέπουν οι γενιές των παιδιών τους και να ξέρουν τι συμβαίνει σε έναν πολιτισμένο λαό όταν κατακυριευθεί από τους βαρβάρους. Ήταν λίγο εθνοκεντρικό βέβαια αυτό το θέμα του Έλλην και πας μη Έλλην βάρβαρος και τα λοιπά, αλλά ξέρετε, σημαίνει λίγο παραπάνω πράγματα από ό,τι μπορούμε να σκεφτούμε ίσως τώρα. Σημαίνει ότι οι ξένοι αυτοί μιλούσαν μια άλλη γλώσσα η οποία ακουγόταν βαρ-βαρ στα αυτιά τους, βαριά δηλαδή, η ετυμολογία τους έχει την έννοια του βαριού, έτσι. Ήτανε μονότονη, βαρ-βαρ, ακουγότανε μονότονη η γλώσσα οι ξένοι, γιατί ξέρετε είχαν 10.000 χρόνια τουλάχιστον προφορικής ποίησης ή παράδοσης ας πούμε στη γλώσσα μέχρι να μπορούν να φτιάξουν τα έπι της Ιλιάδας και της Οδύσσιας. Οπότε καταλαβαίνετε είχαν ένα άλλο αισθητήριο οι Έλληνες. Βαρ-βαρ, επαναληπτικό, μονότονο και βαρύ. Αυτοί λοιπόν οι λαοί που μιλούσαν με αυτόν τον τρόπο παρατηρήσανε σιγά σιγά ότι είχαν και άλλο τρόπο που σκεφτότανε. Ναι μεν είχαν υψηλό πολιτισμό και τους θαυμάζανε, ήταν οι Αιγύπτιοι, ήταν οι Πέρσες, αλλά ταυτόχρονα αναγνωρίζανε ότι είχαν διαφορετικό πολιτισμό και δύο ήταν τα στοιχεία στα οποία επικέντρωναν οι αρχαίοι, φαίνεται τη διαφορά αυτή. Το πρώτο στοιχείο ήταν ότι οι βάρβαροι δεν συμμετείχανε στην λήψη αποφάσεων για τα κοινά, δηλαδή ότι τους έλεγε με άλλα λόγια ο βασιλιάς τους αυτό κάνανε, ενώ οι Αθηναίοι περηφανευόταν για το δημοκρατικό τους πολίτευμα, είχε γίνει το κύτταρο, το πολιτιστικό η Αθήνα τον 5ο αιώνα, από όπου το δημοκρατικό πολίτευμα, παρόλο που βέβαια έχει αρχαιότερες ρίζες από τον 5ο αιώνα και αρχαιότερες ρίζες από την Αθήνα, έτσι, βρίσκουμε δηλαδή μια τάση, ακόμα και σε προϊστορικούς συνοικισμούς της, οικισμούς, θέλω να πω, της Λίμνου, τόσο παλιές βάσεις έχει το δημοκρατικό πολίτευμα, αλλά ας πούμε στον 5ο αιώνα πλέον
περηφανεύονται οι Αθηναίοι. Και άλλο ένα θέμα που τους διαφοροποιεί από τους βάρβαρους είναι το γεγονός ότι οι βάρβαροι δεν έχουν την αίσθηση του μέτρου. Αυτό είναι η αίσθηση του μέτρου, είναι πολύ σημαντική για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Άρα με αυτή τη λογική οποιοδήποτε θα μπορούσε να είναι Έλληνας και οποιοδήποτε θα μπορούσε να είναι βάρβαρος, ακόμα και ένας Έλληνας που δεν έχει την αίσθηση του μέτρου και δεν έχει την αίσθηση του να ιδιωτεύει αντί να είναι ένα δημόσιο πρόσωπο και να συμμετέχει στα κοινά. Σε αυτή λοιπόν την περίοδο που φοβότανε φοβερά τους βαρβάρους και τα λοιπά, η τέχνη συνεχίζει, δεν γίνεται τίποτα πάνω στην Ακρόπολη, αλλά η τέχνη συνεχίζει και να τα εργαστήρια τι μας έχουνε, κόρες οι οποίες δεν χαμογελούν. Αυτή είναι η κόρη του Ευθυδίκου, βλέπετε τα υπέροχα δάχτυλά της. Οι γενετιστές λένε ότι ένα δείγμα του ότι είσαι Έλληνες είναι ότι το δεύτερο δάχτυλο είναι μακρύτερο. Σας λέω ότι λένε οι γενετιστές, όχι τι λέω εγώ, αλλά το βλέπετε όμως σε πολλά αγάλματα ότι το δεύτερο δάχτυλο είναι μακρύτερο. Είναι η σκυθροπάζουσα, όπως την έλεγαν οι Γάλλοι αρχαιολόγοι που την βρήκαν στην Ακρόπολη. Όλα αυτά λοιπόν που βλέπετε μέχρι τώρα, ας πούμε, έτσι, που είδαμε μέχρι την κόρη του Ευθυδίκου, ήθελα να σας πω ότι τα κρατήσανε όταν αποφάσισαν να κτίσουν τον Παρθενώνα και τα υπόλοιπα μνημεία, τα μαζέψανε, δεν τα μπαζώσανε, τα βάλανε μέσα σε κοιλότητες φυσικές της Ακρόπολης ή φτιάξανε κάτι αποθέτες, κάτι σαν μεγάλα πηγάδια ξερά, τα βάλανε όλα αυτά μέσα, τα σκεπάσανε με χώμα, έτσι, γιατί έπρεπε να μείνουν στον ιερό χώρο για τον οποίο είχαν γίνει, και κατόπιν αυτού, τον 19ο αιώνα μετά την απελευθέρωση, οι Γάλλοι αρχαιολόγοι τα ανέσκαψαν και έτσι τώρα τα είδαμε και εμείς και υπάρχουν στο μουσείο. Αυτά λοιπόν όλα τα έργα εδώ είναι μετά από την καταστροφή των βαρβάρων, είναι ο Κρητίου Πες, το παιδί του Κρητίου ή του Κρητία, ο Κρητίας ήταν ο γλύπτης. Βλέπετε πάλι αυτόν τον αυστηρό ρυθμό, δηλαδή το χαμόγελο που έχει εκλείψει. Βλέπετε όμως πόσο ωραία παρατηρεί τώρα ο γλύπτης το ανθρώπινο σώμα, έχει ενδιαφέρον ανατομικό στην απεικόνιση του ανδρικού σώματος. Υπάρχει ένας θαυμασμός στο ανδρικό σώμα, θεωρείται το υπέρτατο κάλος, έτσι. Βλέπετε πώς χαλαρώνει το σώμα, δεν είναι πια κατενόπιον με τοπικό έτσι και άκαμπτο. Παρόλο που χάνει το χαμόγελό του, έχει μια μεγαλύτερη φυσικότητα. Το αριστερό πόδι στηρίζει το σώμα, το άλλο πάει προς ή πίσω. Οπότε αν τον δείτε από το πλάι, έχει καμπύλες όπως το γράμμα S, το λατινικό. Βλέπετε επίσης και την κόμωσή του και κάποια close-up προφίλ και ανφάς. Άλλο ένα έργο αυτής της εποχής είναι το περίφημο Ξανθό Αγόρι, γιατί όταν το βρήκανε οι Γάλλοι αρχαιολόγοι είχε ακόμα χρυσό, δηλαδή ψήγματα χρυσού στο κεφάλι. Βλέπετε την κόμωση, την αρχαϊκή, προς αρχές δηλαδή της κλασικής εποχής, όπου τα μαλλιά είναι μακριά, δύο κοτσίδες γίνονται και στο μπροστινό μέρος σκεπάζονται από κάτι σαν αφέλειες. Την σκεπτόμενη Αθηνά, έτσι. Και ανεβαίνουμε στον επόμενο όροφο, αφού περάσουμε το δεύτερο όροφο με την καφετέρια, να δούμε τα γλυπτά του Παρθενώνα. Όλα που σας έχω βάλει είναι σε χρονολογική σειρά. Η μακέδα του Παρθενών, όχι γιατί δεν το ξέρετε, αλλά επειδή θέλω απλώς να σας πω για ποια τρία σημεία θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε για τα αετώματα, αυτό είναι το ανατολικό αέτομα, κοιτάει προς τον Ημιτό. Το πίσω που δεν φαίνεται είναι το δυτικό, είναι το πρώτο που βλέπει ο επισκέπτης που ανεβαίνει στην Ακρόπολη, το δυτικό αέτομα. Θα μιλήσουμε για τις τέσσερις πλευρές, την ανατολική, την βόρεια, τη νότια από τη μεριά της θάλασσας και τη δυτική από τη μεριά της δυτικής, του δυτικού αετώματος. Και μετά θα μιλήσουμε επίσης για κάτι που δεν φαίνεται από εδώ. Δηλαδή αν μπούμε μέσα σε αυτό το χώρο πίσω από τους πρώτους κίονες και κοιτάξουμε πάνω στο ύψος περίπου των μετωπών, θα υπάρχει μία συνεχής ζωφόρος. Για αυτά τα τρία κομμάτια θα μιλήσουμε και θα δούμε την οργανική σχέση που έχουν μεταξύ τους. Σας έκανα ένα μικρό σχέδιο για να δείτε. Δυτική
ζωοφόρος. Είναι λίγο ανορθόδοξο, γιατί δεν είναι προσανατολισμένο σωστά, αλλά είναι πώς μπαίνετε μέσα στην Ακρόπολη και τι βλέπετε πρώτα. Στο δυτικό έντομα βλέπετε την έριδα της Αθηνάς με τον Ποσειδώνα για την ονοματοδοσία της πόλης. Στο ανατολικό έντομα βλέπετε τη γέννηση της Αθηνάς, δηλαδή βλέπετε έναν πανελλήνιο μύθο στην Ανατολή που είναι είσοδος, και στην είσοδο στον ιερό χώρο που είναι το πίσω μέρος του ναού βλέπετε έναν τοπικό μύθο, η έριδα της Αθηνάς με τον Ποσειδώνα. Κατόπιν οι τέσσερις πλευρές είναι όπως τις βλέπετε, δηλαδή μπαίνοντας στην Ακρόπολη περνάτε έτσι για να πάτε ανατολικά. Βλέπετε δηλαδή την προετοιμασία, βλέπετε καταρχάς στην πλευρά την δυτική την αμαζονομαχία. Τι περιμένετε να δείτε στην ανατολική, το ξέρετε ήδη, τη γιγαντομαχία. Προς τη θάλασσα βλέπετε την κενταυρομαχία και βόρεια, δηλαδή στο σημείο που περνάει ο επισκέπτης κατά κόρον, είναι η άλωση της Τρίας. Είναι η μητέρα των μαχών. Έτσι. Πάλι η έννοια της αντιπαράθεσης. Πριν είχαμε την γιγαντομαχία στον αρχαίο ναό, τώρα έχουμε όλες τις άλλες μάχες μεταξύ ας πούμε Ελλήνων, μεταφορικά μεταξύ Ελλήνων και Βαρβάρων. Αυτό είναι ουσιαστικά που μας δείχνουν όλες αυτές οι μάχες, γιατί ο Παρθενώνας έχει χτιστεί και έχει διακοσμηθεί για να μας δείξει το κλαίος των Αθηνών του 5ου αιώνα. Και μετά βλέπουμε κάτι άλλο, τη Ζωφόρο που σας είπα, η οποία ξεκινάει από τη δυτική πλευρά με τους υπείς, προετοιμασία της πομπής των Παναθηναίων, χωρίζει σε δύο πλευρές, στην βόρεια που πηγαίνει προς ανατολικά και στην νότια που πηγαίνει προς ανατολικά. Βλέπετε ότι ξεκινάει να χωρίζει από τη γωνία αυτή, τη νότιο-δυτική, όχι από τη μέση εδώ. Και θα δούμε λοιπόν την προετοιμασία στη δυτική πλευρά, την πομπή που είναι από υπείς, από άρματα και από διάφορες άλλες μορφές, όπως είναι οι πρεσβύτεροι, οι κομιστές, είναι τα ιερά σφάγια, τα οποία συγκλίνουν στην ανατολική πλευρά, βλέπετε εδώ, και για πρώτη φορά έχουμε γυναίκες, είναι συνήθως οι ιέριες της Αθηνάς, και από τις δύο μεριές γυναίκες. Μετά έχουμε τους επώνυμους ήρωες, και μετά έχουμε στο κέντρο τους 12 θεούς που περιμένουν τον Αθηναίο πολίτη. Δηλαδή, για πρώτη φορά, και αυτή είναι η καινοτομία της Ζωφόρου, ο πολίτης, ο σύγχρονος, εξυψώνεται στο ύψος των ηρών και των θεών του. Καταλαβαίνετε πόσο περήφανος είναι ο Αθηναίος του 5ου αιώνα. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ στην ιστορία της αρχαίας ελληνικής τέχνης. Το ανατολικό και το δυτικό αέτομα του Παρθενώνα, η γέννηση της Αθηνάς πάνω, όπως έτσι την έχει φανταστεί ένας αρχαιολόγος το 1904. Η Αθηνά στο κέντρο, ο Δίας δίπλα, η Νίκη στο κέντρο με ένα στεφάνι. Αριστερά και δεξιά οι 12 θεοί του Ολύμπου. Και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι δεξιά έχουμε το τέθρυπο της Σελήνης και αριστερά το τέθρυπο του Ηλίου. Οπότε αυτός ο αγώνας για τον οποίο μιλήσαμε από την αρχή προσλαμβάνει πλέον άλλες διαστάσεις, δηλαδή γεννιέται η θεά της σοφίας, του πνευματικού φωτός. Οπότε ο ήλιος, το φως, ανατέλει, μας δείχνει βέβαια ότι έχει γίνει την αυγή αυτή η γέννηση, αλλά ταυτόχρονα μας δείχνει ότι το φως διώχνει το σκοτάδι, γιατί ο ήλιος ανεβαίνει και η σελήνη κατεβαίνει. Τα άλογα είναι από τα πιο ωραία κομμάτια της Ζωφόρου, έχουν διατηρηθεί, αλλά ξέρετε πού είναι, στο Βρετανικό Μουσείο. Οι κεντρικές φιγούρες δεν υπάρχουν πλέον, γιατί φύγανε, ήταν τα πρώτα που φύγανε όταν μετατράπηκε ο Παρθενώνας σε χριστιανικό ναό. Εδώ είναι η Ανατολική, είμαστε μέσα στον τρίτο όροφο τώρα, πίσω από αυτούς τους τοίχους είναι ό,τι είδαμε πριν. Α, συγγνώμη, δεν σας είπα για την δυτική, έτσι. Ναι, ένα λεπτάκι για τη δυτική, λάθος, ένα από αυτά. Κάτω, για το δυτικό αέτομα που έχουμε τον τοπικό μύθο, είναι ο Ποσειδώνας με την Αθηνά, η ελιά, το νερό
το αλμυρό νερό που βγήκε από το χτύπημα της Τρίανας του Ποσειδώνα και βλέπουμε διάφορες ήρωες μυθολογικούς δεξιά και αριστερά και τα τοπικά όρια. Κοιτάξτε, ο Κηφισός ποταμός στη μία πλευρά και η λίμνη Καλλιρόη στην άλλη μεριά. Αυτά έγιναν στην Αθήνα. Είναι τοπικός μύθος, δεν είναι πανελλήνιος. Εδώ είναι λοιπόν στον τρίτο όροφο που είναι όλος τον Παρθένα. Κοιτάξτε πώς είναι διαμορφωμένος. 17 κύονες έχει ο Παρθενώνας, που είναι στη δεξιά μεριά, τον βλέπουμε από τα παράθυρα. Και 7 κύονες, 8 κύονες έχει στην ανατολική πλευρά. Δηλαδή βλέπουμε τώρα την βόρεια πλευρά, τη μακριά, και την κοντή, εκεί που ήταν η είσοδος, την ανατολική πλευρά. Εδώ βλέπουμε τα αετώματα που έχουν μείνει αντίγραφα και οτιδήποτε θραύσματα έχουν μείνει σε μας, μαζί κολλημένα, όπως το ίδιο συμβαίνει και για τις μετόπες και για τη Ζωφόρο. Η Ζωφόρος είναι εδώ πέρα μέσα, κατεβασμένη, παλιά ήταν 14 μέτρα ψηλά, αλλά όλα έχουν κατεβεί για να τα δούμε εμείς. Και πάμε αμέσως να δούμε το αντίγραφο του αλόγου της Σελήνης, το οποίο κοιτάζει προς τα κάτω, γιατί δει η Σελήνη. Ένα υπέροχο κομμάτι το οποίο είναι σε ρέπλικα του 1940. Όλα τα αντίγραφα από το μουσείο είναι του 1940, από το Βρετανικό Μουσείο. Βλέπουμε εδώ την Αφροδίτη και αυτό σε αντίγραφο με την Διόνη. Βλέπετε έτσι με τι χαλαρότητα και ραθυμία έχει ξαπλώσει στα γόνατα της μητέρας της και την εστία δίπλα της. Βλέπουμε τον κορμό του ποιου. Πολλοί λένε του Ερμή, άλλοι λένε... Δηλαδή, θέλω να πω ότι αυτό που είδατε η αναπαράσταση δεν αντιστοιχεί με αυτά που έχουν βρεθεί, έτσι. Οπότε, υπάρχουν διάφορες θεωρίες, έτσι. Ερμής, Ηρακλής κτλ. Βλέπετε εδώ αριστερά τα αντίγραφα του μουσείου, με το μόνο πράγμα να έχει μείνει από το τέθρυπο το χέρι του ήλιου εδώ, και τα δύο άλογα που δεν θέλησε ο Έλγιν εδώ, ενώ το υπέροχο άλογο το οποίο ανατέλει είναι όλο πριονισμένο και αποκολλημένο από τον Παρθενώνα, δίπλα μάλλον ο Διόνυσος και κάποιες άλλες θεότητες δίπλα εκεί, όπως βλέπετε, Περσεφόνη, Δήμητρα και μάλλον η Άρτεμις. Βλέπετε επίσης την γιγαντομαχία στις μετόπες. Μία γιγαντοβία. Ο Ερμής καταβάλει τον έναν γίγαντα. Δεν είναι πολύ καλά διατηρημένες, γι' αυτό δεν σας κρατάω καθόλου. Πάμε στο δυτικό αέτομα. Οι μετόπες εδώ, που είναι η αμαζονομαχία, είναι όλες πάνω στον Παρθενώνα. Άρα, αυτές είναι οι μόνες οι οποίες είναι εκ μαγεία, τα οποία δεν είναι σε άλλα μουσεία. Και κάτω τι μας μένει στην Αθήνα είναι μόνο ο Κέκροπας με την... Αυτό είναι από την πίσω μεριά. Όταν βλέπουμε το δυτικό αέτομα, βλέπετε τον κορμό, το πίσω μέρος του κορμού του Ποσειδώνα και ένα κομμάτι του κορμού της Αθηνάς και βλέπετε την Ήριδα εδώ που τρέχει να δώσει τα νέα της νίκης της θεάς Αθηνάς. Αυτό είναι το μόνο κομμάτι από το δυτικό άτομο που μας μένει. Είναι ο Κέκροπας, ο μυθικός βασιλιάς της Αθήνας με την κόρη του. Και αυτό που ήθελα να σας δείξω στο δυτικό άτομο είναι η πίσω μεριά του Κηφισού ποταμού, ο οποίος παρόλο που δεν θα τον δει κανένας από πίσω, έχει μια εκπληκτική πλαστικότητα, λες και δηλαδή τα μάτια έχουμε X-rays και ακτίνες χ, ας πούμε, και μπαίνουν μέσα από το μάρμαρο και βλέπουμε την πίσω μεριά. Και ίσως αυτό να συνδέεται με το όνομα του αγάλματος, που σημαίνει ότι είναι ένα έργο το οποίο το βλέπουν οι θεοί και αγάλλονται. Γι' αυτό λέγεται και άγαλμα. Και όταν το φτιάχνουμε για να χαροποιήσουμε τους θεούς μας, οπότε δεν κατά κάποιο τρόπο κάνουμε προχειροδουλειές, γιατί οι προχειροδουλειές είναι για τους ανθρώπους, αλλά δεν είναι για τους θεούς. Δεν... Εδώ βλέπουμε πάλι, εδώ είναι η ανατολική, η δυτική πλευρά, έτσι, η δυτική Ζωφόρος. Οι δυτικές μετόπες έχουν την αμαζονομαχία, έτσι, και είναι
ένας Έλληνας που καταβάλει, μια Αμαζόνα που καταβάλει έναν Έλληνα και, και ένας Έλληνας που καταβάλει μια Αμαζόνα, δηλαδή το αντίστοιχο, δηλαδή θέλω να πω υπάρχει έτσι μια ισορροπία. Τα πρωτότυπα είναι στην Ακρόπολη. Βλέπουμε μία μετόπη που έχει κατεβεί τελευταία από την Ακρόπολη, από τον Παρθενώνα και είναι σε έκθεση εκεί. Αυτό είναι ένα αυθεντικό κομμάτι. Όλες θα κατεβούν σιγά σιγά από την Αμαζονομαχία. Βλέπετε από τη βόρεια πλευρά τον Τροϊκό πόλεμο, την μετόπη του Ευαγγελισμού που είναι η μόνη που δεν καταστράφηκε όταν μετατράπηκε σε χριστιανικό μνημείο. Γιατί? Γιατί η Ήρα που κάθεται και μπροστά της η Ήβη με την οποία συνομιλούν για το πώς θα λήξει ο Τροϊκός πόλεμος θυμίζουν την εικόνα του Ευαγγελισμού. Και έτσι σώθηκε. Η Κενταυρομαχία στις μετόπες του Βορρά, βλέπετε, είναι όλα άσπρα τα αντίγραφα, γιατί είναι από το μουσείο βέβαια, δεν έχει σωθεί σχεδόν τίποτα στην Αθήνα. Εδώ είναι ένας κένταυρος που αρπάζει μία λαπιθίδα. Εδώ είναι το ίδιο έργο, το οποίο είναι όμως αυθεντικό, υπάρχει στο μουσείο και είναι έργο του Αλκαμένη, του αγαπητού μαθητού του Φιδία. Βλέπετε ότι την έχει πιάσει από την μέση και προσπαθεί να την έχει κατά κάποιο τρόπο φυλακίσει ανάμεσα στο σώμα του και το πόδι του, πως κατεβαίνει ο χιτώνας της και πως ανοίγει στο πλάι και βγαίνει το πόδι της. Εδώ ένα αντίγραφο από το μουσείο, ένας κένταυρος και ένας λαπίθης. Οι λαπίθες είναι πάντοτε Έλληνες και πάντοτε νέοι και αμούστακοι. Ένα ακροτήριο, το οποίο είναι σε στυλ ανθεμίου, 3,5 μέτρα ύψος. Πρέπει να σκεφτείτε ότι έστεφε την κάθε πλευρά του Παρθενώνα στο ψηλότερο σημείο του αετώματος. Εδώ είναι μια ορθόδοξη αναπαράσταση της Ζωφόρου, η δυτική Ζωφόρος, η προετοιμασία των Ιππέων. Ξεκινάει, θα σας το κάνω λίγο σαν έργο. Βλέπετε, είναι ένα άλογο το οποίο σκύβει και κοιτάζει προς τα πίσω. Ένας γυμνός Ιππέας, ένας δούλος στη δεξιά μεριά. Το κάθε άλογο και η κάθε μορφή είναι διαφορετική. Τα άλογα είτε στέκονται, είτε καλπάζουν, είτε έχουν αφηνιάσει και κοιτάνε προς τα πίσω και προσπαθούν να τα δαμάσουν. Ο κάθε Ιππέας έχει μια διαφορετική αμφίεση. Άλλοι φοράνε μια χλαμίδα και έναν χιτώνα, άλλοι είναι εντελώς γυμνοί, άλλοι φοράνε έναν πέτασο, αυτό το καπέλο που βλέπετε, άλλοι έχουν σανδάλια, άλλοι έχουν μπότες. Αυτό αποδίδεται στον Φιδία. Είναι και ο κεντρικός λίθος στη δυτική Ζωφόρο και βλέπετε ότι το άλογό του έχει σηκωθεί και προσπαθεί να το δαμάσει. Φοράει μια θρακική αλοπαική, όπως λέγεται, αυτού του είδους το καπέλο. Εδώ κάποιος φοράει μία λεοντή, εδώ βλέπετε κάποιον με θώρακα και πτερίγια, μας θυμίζουν ρωμαϊκή στολή, είναι όλα αυτά στη δυτική Ζωφόρο, κατά καιρούς διακόπτεται με μια όρθια μορφή, η οποία μπορεί, ενώ όλοι καλπάζουν προς αυτή τη μεριά, ορισμένες μορφές κατά καιρούς διακόπτουν αυτή τη μονοτονία της πομπής. Βλέπετε εδώ πάλι όλα αυτά, πλέον βλέπετε κάποιους πολίτες οι οποίοι έχουν μουσί και μουστάκι. Αυτοί είναι ενήλικες, είναι πάνω των 20. Άλλες μορφές που γυρίζουν πίσω και είναι αντίγραφα. Και περνάμε στη βόρεια πλευρά, όπου είναι, ορισμένα έχουν μείνει στην Αθήνα. Βλέπετε πάλι, δεν ξεκινάει αμέσως η αρματοδρομία. Έχουμε πάλι τους Ιππείς, βλέπετε μία μορφή γυμνή κατενόπιον. Δεξιά βλέπουμε έναν μικρό δούλο που κρατάει το ημάτιο του κυρίου του και τον βοηθάει να δέσει τη ζώνη του. Αυτή εδώ η μετόπη, ο λίθος της Ζωφόρου αποδίδεται στο Φιδία τον ίδιο. Βλέπετε με τι έτσι χαλαρότητα κουμπάει το αριστερό του χέρι ο Ιππέας στα πλευρά του ζώου, όπως και αυτή εδώ που είναι γεμάτη χάρη. Βλέπετε έναν τελετάρχη στη μέση.
Έχουμε τα άρματα, αρματοδρομίες, είναι ο αποβάτης δρόμος, δηλαδή τρέχουν τα άρματα, πηδάνε οι οπλίτες και ο ηνίοχος συνεχίζει και μετά ξανατρέχουν, παίρνουν το άρμα και ανεβαίνουν πάνω. Αυτό είναι μια αρματοδρομία που γινόταν για τα μεγάλα Παναθήναια. Βλέπετε και τον ηνίοχο δίπλα στη μορφή του. Εδώ πάλι βλέπετε το κάτι παρόμοιο. Υπήρχαν 16 μορφές γερόντων, πρεσβυτέρων, οι οποίοι είχαν στο χέρι κλαδί ελιάς και φέρνανε, είναι οι θαλοφόροι. Ένας Γάλλος, ο Ζακ Καρέ, που επισκέφθηκε τον Παρθενώνα 14 χρόνια πριν να ανατιναχθεί από το Μοροζίνι, σχεδίασε ό,τι είχε βρεθεί και βάσει των σχεδίων του Ζακ Καρέ μπορούμε να κάνουμε τις αναπαραστάσεις. Βλέπετε η μουσική που πηγαίνουν προς την ανατολική πλευρά, οι ιδρυαφόροι, βλέπετε, βλέπετε τους νέους που φέρνουν τα πρόβατα, τους νέους που φέρνουν τα βόδια και ένα από τα βόδια κάπως δυσανασχετεί. Πάμε στη νότια πλευρά και βλέπουμε πολύ λίγα πράγματα, γιατί είναι όλα στο Λονδίνο, οπότε δεν σας δείχνω παρά μόνο αυτό, που είναι το φιλέτο που έχει αποκοπεί από ένα λίθο, κοιτάξτε, που τον έχει αφήσει πίσω του ο Έλγιν. Τον πριώνησε, ήταν 65 εκατοστά φαρδής, πριώνησε το κομμάτι που ήθελε, άφησε το υπόλοιπο και έτσι έκανε. Με αυτόν τον τρόπο τα 13 χρόνια που πριώνιζε πάνω στην Ακρόπολη με το συνεργείο του, καταλαβαίνετε τι μεγάλη καταστροφή έχει γίνει. Δεν κουνιούνται κιόλας. Και τώρα είμαστε εδώ, στο πικ του Παρθενώνα, εδώ είναι η ανατολική πλευρά, κάποια σχέδια με την πομπή, θα σας το πω όμως εγώ, είναι οι αίριες, από αριστερά πηγαίνουν προς το κέντρο, οι αίριες από δεξιά προς το κέντρο, πρώτη φορά που βλέπουμε γυναίκες, μετά στο κέντρο ακριβώς έχουμε την παράδοση του πέπλου. Βλέπετε τον πέπλο που δίνεται σε έναν ιερέα από ένα μικρό αγόρι που μάλλον έχει βοηθήσει τις εργαστίνες να το υφάνουνε. Η ήριδα, συγγνώμη, πριν από εκεί, οπωσδήποτε θα πρέπει να δείτε. Ναι, αριστερά είναι ο Δίας στο θρόνο του. Πηδάει εδώ, κάνει διάφορα. Είναι ο Δίας αριστερά από την κεντρική, τον κεντρικό λίθο στο θρόνο του, με την Ήρα, και δεξιά από την, και τον κεντρικό λίθο βλέπετε την Αθηνά και τον Ήφαιστο. Δηλαδή είναι οι 12 θεοί σε δύο ομάδες. Η Ήρυδα, που είναι πίσω από την Ήρα, το κεφάλι της μπήκε μέσα στα αντίγραφα την μέρα των εγγενείων, το κεφάλι της μόνο είναι πρωτότυπο. Ο Σαμαράς, ακριβώς. Βλέπετε 4 επώνυμους ήρωες αριστερά και δεξιά βλέπετε τους 4 επόμενους θεούς μετά τον Δία και την Ήρα. Είναι ο Άρης, η Δήμητρα, ο Διόνυσος και ο Ερμής. Απ' την άλλη μεριά, και εδώ τελειώνει ο Παρθενώνας, είναι το μόνο κομμάτι το οποίο έχει μείνει. Δεν το πήρε ο Έλγιν για κάποιο λόγο, μάλλον δεν το βρήκε. Και είναι καταπληκτικά διατηρημένο, είναι ο Ποσειδώνας, είναι ο Απόλλωνας, η Άρτεμη και δίπλα είναι η Αφροδίτη με τον έρωτα που δεν έχει διατηρηθεί καλά. Βλέπετε σε τι καλή κατάσταση βρίσκεται και βλέπετε είναι όλες οι μορφές μεγαλύτερες από τις προηγούμενες που είδαμε, τους Ιππείς και τα λοιπά, γιατί είναι θεοί βέβαια, και είναι όλοι στο ίδιο επίπεδο στη Ζωφόρο με τους σύγχρονους Αθηναίους. Και πέρα από όλα αυτά, για τον Παρθενώνα υπήρχαν επιστάτες μάλλον, που ήταν υπόλογοι για να αφήσουν λεπτομερώς καταγραμμένο πού είχαν πληρώσει πόσα χρήματα για τι πράγμα. Και όταν είχαν περίσευμα σε χρυσό ή ελεφαντόδοντο, πόσο το πουλήσανε και σε ποιον. Σχεδόν κατεβαίνουμε τώρα και βλέπουμε πολύ γρήγορα τα προπήλαια, τα οποία ήταν αργότερα, του Μνησικλή, έτσι, που οριοθετούν τον ιερό χώρο. Βλέπετε τη ράμπα. Ο ναός της Αθηνάς Νίκης ήταν εδώ. Από τα προπήλαια μένει κάτι ελάχιστο στο μουσείο. Αυτή είναι η μακέτα της Αθηνάς Νίκης, ένας μικρός ιωνικός ναός με ένα βωμό.
Το θωράκιο γύρω-γύρω από το ναό της Αθηνάς Νίκης είχε καταπληκτικές πλάκες, μία εκ των οποίων είναι η σανδαλίζουσα Νίκη, βλέπετε. Είναι προς το τέλος του 5ου αιώνα και βλέπετε μεγάλη διαφορά από τις κόρες που είδαμε στην κίνηση και, και στον τρόπο και στην υφή του υφάσματος, το οποίο πλέον κολλάει τελείως στο σώμα και αναδεικνύει το σώμα, ένα άλλο είδος ερωτισμού πλέον βγαίνει. Η Νίκη με έτσι δυναμική κίνηση, η Αθηνά που αλατρευόταν στον ναό της Αθηνάς Νίκης, η Αθηνά, οι Νίκες γύρω-γύρω στα θωράκια χορεύουν ή κάνουν διάφορα πράγματα για την Αθηνά. Βλέπετε μία Νίκη πώς πατάει σε έναν βράχο, δεξιά δηλαδή το πόδι της, με τι λεπτομέρεια έχει γίνει, και μία Νίκη η οποία είναι προφίλ. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό στην τέχνη μέχρι τώρα. Είμαστε στο τέλος του 4ου αιώνα. Μυθική πόλεμη στη Ζωφόρο και η σύναξη των θεών για την Αθηνά Νίκη. Όσον αφορά τα αιτώματα, γιγαντομαχία, αμαζονομαχία. Το Ερέχθειο, έτσι, που βλέπετε την πρόσθεση με τις Καριάτιδες, από αυτή τη μεριά ήταν η ιερή ελιά της Αθηνάς, είχε διάφορες εισόδους γιατί το μοιραζόταν το ναό πολλές θεότητες, κυρίως ο Ποσειδώνας και η Αθηνά. Αυτή η το χάλκινο πολεμικό πλοίο ήταν ένα λιχνάρι το οποίο ήταν αφιέρωμα μέσα στο ναό της Αθηνάς. Η πρόσταση είναι οι Καριάτιδες που τις έχουμε δει και πριν, τις βλέπουμε από πίσω. Η μεσαία εκεί, η τρίτη από δεξιά, λείπει διότι είναι η καλύτερα σωζόμενη και είναι στο Βρετανικό Μουσείο. Βλέπετε από πίσω πόσο διαφέρουν τα ημάτια τους. Είναι παρόμοιο το θέμα, αλλά έχει ποικιλία στην απόδοση. Στον τρόπο που φοράνε το ημάτιό τους, στον τρόπο που είναι, το χτένισμά τους είναι ίδιο, αλλά δεν είναι πανομοιότυπο. Έχει διαφορά στις μπούκλες. Είναι από την μπροστινή μεριά. Βλέπετε πόσο βρώμικη είναι η πρώτη. Και κοιτάξτε τώρα, θα σας τη δείξω καθαρή, γιατί έχουμε ένα υπέροχο λέιζερ, μια εγκατάσταση λέιζερ, η οποία καθαρίζει, απομακρύνει τους ρήπους και αποκαθιστά τα μνημεία. Νομίζω ότι με μία ακόμα τελειώνουμε. Αυτή εδώ ήθελα να τελειώσουμε με την πίσω μεριά, με την κόμωση των Καριάτιδων, που βλέπετε πάλι πόσο η κάθε μία, παρόλο που είναι το θέμα το ίδιο, υπάρχει μία παραλλαγή. Θα μπορούσα να σας μιλάω μέχρι αύριο, αλλά ήδη έχουμε περάσει λίγο το χρόνο. Ελπίζω να μην σας έχω κουράσει φοβερά. Δεν ξέρω αν πώς από όλα αυτά, επειδή υπήρχε και εικόνα, αν τα συγκρατήσατε ή όχι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που δεν σηκωθήκατε να φύγετε στη μέση της διάλεξης. Και σας ευχαριστώ ειλικρινά. Ελπίζω κάποια άλλη στιγμή, κάποιο άλλο χώρο. Και εμείς ευχαριστούμε θερμά την κυρία Αργυράκη, η οποία τόσο γλαφυρά, τόσο παραστατικά μας μετέφερε νοερά στο Μουσείο της Ακροπόλεως, στο μουσείο μας πλέον, όχι νέο, στο Μουσείο της Ακροπόλεως, και είδαμε αυτή την εξαιρετική ξενάγηση και περιήγηση. Στο σημείο αυτό θέλω να καλέσω την Αντιπρόεδρο της Σχολής Γονέων, την γιατρό μας, την κυρία Μαλιάρα, να προσφέρει ένα μυστικό δώρο στην ομιλήτρια. Εδώ κυρία Αργυράκη, κυρία Αργυράκη, εδώ. Για να μας θυμάστε. Σας προσφέρουμε ένα βιβλίο της πόλης μας, μια που γιορτάσαμε τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση. Αυτό είναι ένα αναμνηστικό. Ό,τι καλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να την μάθω και καλύτερα. Για να την ξαναεπισκεφθώ. Και να μας ξανάρθετε. Να θυμίσω ότι με την ομιλία αυτή η Σχολή Γονέων Κατερίνης κλείνει 24 χρόνια συνεχούς προσφορά στον πολιτισμό, 24 κύκλους προγραμμάτων. Θερμές ευχαριστίες στον εμπνευστή, στον κύριο Δημινά, ο οποίος είναι μαζί μας. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα ο Θεός, την 25η περίοδο. Το Σάββατο 2 Νοεμβρίου θα γίνει μια τελετή αδελφοποίησης με το Σύνδεσμο Επιστημόνων Πειραιός. Ένα σύλλογος εξαιρετικός στον Πειραιά, ο οποίος έκλεισε πρόσφατα τα 20 χρόνια, εμείς τα 25. Κύριε Βουλευτά, το ξέρετε, φαντάζομαι, το Σύνδεσμο Επιστημόνων Πειραιός. Το Σάββατο, το Νοέμβριο, θα κάνουμε την αδελφοποίηση. Και μετά από πρόσκληση του κυρίου Παντερμαλή, θα έχουμε τη χαρά στο Μουσείο της Ακροπόλεως να είναι
η χοροδία Μικρασιατών και η ορχήστρα Νέων Δύο το Σάββατο Κύριακο 18 Μαΐου είναι καλεσμένη, θα είναι η επίσημη η παράσταση του μουσείου, με αφορμή την ημέρα μουσείου θα είναι λοιπόν οι νέοι του Δίου, η ορχήστρα και η χοροδία των Μικρασιατών. Τέλος θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμο Κατερίνης, τον πολιτιστικό οργανισμό και φυσικά τους χορηγούς μας, οι οποίοι τόσα χρόνια στηρίζουν την προσπάθεια και φυσικά όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.